Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Αγαπημένοι μας φίλοι, τι κάνετε, πού σας βρίσκουμε? Εμείς είμαστε εδώ στο κατάστημά μας, Καζατζίδης Σιδηραπτικής, στην πανέμορφη πόλη της Καβάλας. Τι κάνετε, τι γίνεται τρίτη βράδυ, πού σας βρίσκουμε? Για να μπαίνει το παρεάκι μας σιγά σιγά. Για να δούμε, πού είναι οι κυρίες μου, πού είναι οι φίλες μου? Είμαι η Τζούλια Καζατζίδου για τις νέες κυρίες που μπαίνετε στην παρέα μας και πάντα μαζί μου είναι η Αφροδίτη. Μια χαρά φαίνεσαι πάντως, είναι... Μικροσκοπική βέβαια, όπως τα εκεί. Πάω πίσω. Πάντα. Τι κάνετε, πού είστε, πού σας βρίσκουμε? Καλό μήνα να ευχηθώ σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, από όπου μας βλέπετε. Αν και ο μήνας ανοιξιάτικος μεν, αλλά ο καιρός είναι κάπως περίεργος δε. Τα φιλιά μου, Αθηνά μου, γεια σου κορίτσι μου. Πιγκουινάκι φτιάχνω. Καλοκαιρινό. Πολύ ωραίο το πιγκουινάκι. Να το δούμε, θέλουμε φωτογραφία. Κυρία Ευαγγελία μου, κυρία Δέσποινα, τι κάνετε? Καλό μήνα με υγεία. Με πολλά χαμόγελα, ό,τι επιθυμείτε. Βέβαια τα γεγονότα τα χθεσινά που συμβαίνουν και τα σημερινά λίγο με τον καιρό σε κάποιες περιοχές της Ελλάδας και τα νησιά μας είναι λίγο στενάχωρα. Εύχομαι να μείνουν εκεί. Καλησπέρα ομορφοκόριτσα και καλό μήνα κυρία Μανουέλα. Γεια σας κυρία Μανουέλα. Καλό μήνα Αθηνά μου, γεια σου. Καλό λόγο πάντα. Πάντα. Μαζί στο Facebook και στο TikTok. Θα σας κάνουμε έτσι μια ωρίτσα περίπου συντροφιά. Τι κάνετε κυρία Ειρήνη, γεια σας. Τι ωραία πράγματα δείχνουμε πίσω, πω χρώμα. Και πολύ χρώμα, μήπως δούμε... Άνοιξη. Πολύ βροχή, πού είναι η πολύ Αυτό, βροχή? πάνω που λέω άνοιξη, πολύ βροχή. Πολύ βροχή, σπίτι και κέντημα. Σε όλη την Ελλάδα πείτε μας κιόλας πού είστε, πού βρέχει, τι γίνεται. Κρύο δεν έχει όμως. Είναι της εποχής το κλίμα, αλλά η βροχή μία έτσι, μία αλλιώς. Αλλά τώρα μας αποτέλειωσε. Μπράβο, ναι. Θέλουμε λίγο νερό, αλλά... Ωραία πράγματα έχουμε να σας δείξουμε. Και από εδώ να πάω λίγο. Ό,τι προλάβουμε και άλλα τόσα. Ωραία, Έχουμε πει ότι καθημερινά έχουμε νέες παραλαβές σε όλα μας τα είδη. Έχουμε πολύ καιρό να δείξουμε μόδα που είναι το βασικό μας το είδος. Το λέω, το τονίζω. Βασικό είδος, η μόδα, το ύφασμα, τα υλικά ραπτικής είναι το πρώτο μας είδος και μετά έρχονται το κέντημα κτλ. Το ξέρω όμως ότι αγαπάτε κέντημα, αλλά χρειαζόμαστε και λίγο μόδα και τώρα που έρχεται η άνοιξη, ελπίζουμε να ανοίξει ο καιρός, αν και δίνει βροχές και την άλλη εβδομάδα. Ναι, Μας στεναχωρεί λίγο αυτό. Θα είναι λίγο στεναχωρή. Δεν πειράζει, ετοιμαζόμαστε εμείς ψυχολογικά σιγά σιγά. Καλό βράδυ αγαπημένη μου Τζούλια. Κυρία Σοφία μου, τι κάνετε? Τα φιλιά μας στην Κατερίνη. Για να δούμε, μπαίνετε κυρίες, πάρα πολύ ωραία. Τι κάνετε τρίτη βράδυ, πού είστε? Με βροχερό καιρό η αλήθεια, οι επιλογές είναι Πολύ βροχή βέβαια, ναι. Σπίτι. Και έντοιμα, λίγο φαγητό. Τι να κάνουμε. Καλησπέρα κυρία Γεωργία, γεια σας. Υπομονή, το πολύ το φάγαμε το χειμώνα. Το φάγαμε, τελείωσε, δεν έμεινε τίποτα. Απρίλης, Μάης. Παρέλαβα το δέμα σας εχθές, όλα υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Σοφία μου, ευχαριστούμε πολύ. Χαιρόμαστε που μείνατε ευχαριστημένοι. Πάρα πολύ ωραία, τέλεια. Τι θέλουμε και σήμερα, θέλουμε κοινοποιήσεις. Φωνάξτε λοιπόν φίλες σας που θέλουν να ασχοληθούν με τη μόδα και θέλουν λίγο να καρφιτσώνουμε τα τηλέφωνα, μισό λεπτό. Με διέκοψε ο Ηλίας, τσακ. Ευχαριστούμε πολύ Ηλία μου. Και ντάμε καλησπέρα από Ηράκλειο Κρήτης. Τα φιλιά μας στο αγαπημένο Ηράκλειο, στην αγαπημένη Κρήτη. Λοιπόν, φωνάξτε, καλέστε τις φίλες σας, κουνιάδες, συμπεθέρες, ξαδέρφες κτλ. Έχουμε μόδα σήμερα, και όχι σήμερα, νομίζω θα δείξουμε έτσι και στα επόμενα. Ένα κατάστημα είναι γεμάτο αυτή τη στιγμή από κούτες, δεν χωράμε πουθενά, πνιγόμαστε στην κυριολεξία από μόδα, από 1002 πράγματα. Βροχή Θεσσαλονίκη. Ντίνα μου, κορίτσι μου γλυκό, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ πολύ. Παντού βρέχει, τι γίνεται? Εμείς τώρα νομίζω πως όχι.
Όχι, σε εμάς δεν βρέχει τώρα. Καλά είμαστε. Καλησπέρα, Τζουέ και Φροδίτη μας από Γερμανία. Κυρία Πέσα μου, τα φιλιά μας στη μακρινή Γερμανία. Τα φιλιά μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε γιατί πάντα έτσι πολυλογώ. Από Γιάννενα, εδώ συννεφιά. Εντάξει, κάτι γίνεται. Καλύτερα. Έλαβα το προσκυνητάρι μου σήμερα, όλα τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Βικτωρία, με ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Αγαπημένο το μπλε χρώμα που φοράς στα σκουλαρίκια και το πουκάμισο. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Εμμανουέλα, πάντα. Βέβαια, πάντα. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε, να ξεκινήσουμε με τα φουλάρια. Να ενημερώσω ότι το κατάστημά μας, να τώρα σιγά σιγά με το φεστιβάλ που θα κάνουμε, θα μάθετε και λίγα πράγματα για την ιστορία του καταστήματος. Είναι ένα κατάστημα το οποίο δεν έχει πολλές γενιές. Το ξεκίνησε ο πατέρας μου, αυτό το φεστιβάλ. Λοιπόν, και ξεκινήσαμε με ρούχα και μόδα. Δεν το ξέρατε αυτό. Ρούχα λοιπόν, αξεσουάρ, έτσι ξεκίνησε ο πατέρας μου. Ρούχα, αξεσουάρ, μαντίλια, σκουλαρίκια, κοσμότα, τα πάντα. Εντάξει, δεν είναι νέο είδος, το είχαμε πάντα εξ αρχής. Πάντα έχουμε φουλάρια, πάντα κοσμήματα, πάντα αξεσουάρ. Τι μου γράφετε, χάνω σχόλια. Μπαίνουν τώρα καινούριες κυρίες. Τέλεια. Δεν τα πολύ δείχνουμε, η αλήθεια είναι, γιατί μου στέλνετε συνέχεια και έντοιμα. Γι' αυτό έχουμε πάρα πολλά είδη, το τονίζω συνέχεια. Πάμε λοιπόν στα φουλαράκια μας τα αγαπημένα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν μείνει πολλά, γιατί γίνεται ένας χαμός. Πού να ξεκινήσουμε, από τα μικρά? Ό,τι βλέπω τώρα, να. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, φουλαράκι. Από Ιεράπετρα, η κυρία Κατερίνα. Γεια σας, κυρία Κατερίνα μου. Οι τιμές είναι μαρκές στα συγκεκριμένα, αλλά εννοείται ότι έρχονται και άλλα αξεσουάρ σε πολύ καλή τιμή για το live. Καλησπέρα κυρία Σοφία, γεια σας. Δεν ξέρω αν βοηθάνε τα χρώματα που φοράω, αλλά μπορείτε να καταλάβετε. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα, όπως βλέπετε. Τα φιλιά μου, γεια σας. Αλόνισο. Κυρία Λίτσα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τετράγωνη μαντίλα, πάρα πολύ ωραία. Θα τη δείξω λίγο ανοιχτή, γιατί έτσι δεν μπορεί. Να, μπλέχτηκε το καρτελάκι, τέλεια. Λοιπόν, τετράγωνη μαντίλα σε αποχρώσεις μαύρο, γκρι, λευκό. Δείτε και από κοντά πώς είναι. Καλησπέρα σας, λέει, ευχαριστώ για την γρήγορη εξυπηρέτηση. Έλαβα την παραγγελία μου σε 2 μέρες. Ευχαριστούμε πολύ εμείς, κυρία Κυριακή. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Από ποιο μέρος, δεν θυμάμαι, κυρία Κυριακή, που βρίσκεται. Και εγώ, για να είμαι ειλικρινής. Για πείτε μας σε ποιο μέρος είστε. Εκείνο το διάστημα ήταν πάρα πολλές οι παραγγελίες. Χαμός. Καλησπέρα και στη Θάσο. Από Θάσο, τα φιλιά μας, κυρία Ελένη, γεια σας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν μαντίλες. Από εδώ και πέρα το Πάσχα, η Άνοιξη και το καλοκαίρι, οι μαντίλες έχουν την τιμητική τους. Και όχι μόνο να το έχουμε σαν αξεσουάρ στο λαιμό, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά από το κεφάλι, σε τσάντα, φουλάρι να κρέμεται, σαν μπλούζα, για τις πιο νέες, με πολύ ιδιαίτερα πιασίματα, και εννοείται για τις λίγο πιο έτσι ηλικίες μου, να το πω, και πιο μεγάλες κυρίες που δεν θέλουμε να τα βγάλουμε όλα έξω. Πάνω που κάναμε στο τρόπο που φοράς καλή ώρα εσύ, Αφροδίτη. Ναι, μπορούμε. Πάρα πολύ ωραία δεσίματα. Μπορούν να γίνουν μαντίλες. Είσαι κούκλα. Κορίτσι μου! Φίλη μου αγαπημένη, ευχαριστώ που με βλέπεις. Να είσαι καλά. Καλησπέρα και στην Έδεσα. Κυρία Κατερίνα μου, γεια σας. Τα φιλιά μου. Λοιπόν, μαντίλες πάρα πολύ ωραίες, πολύ ωραία ποιότητα. Πάμε τη μούλα 14,5. Να πω ότι τιμές είναι μαρκέ, τα συγκεκριμένα που δείχνω. Γι' αυτό μπορείτε και σήμερα και αύριο, όποτε θέλετε να παραγγέλνετε. Θα έρθω να πάρω, λέει η αγαπημένη μου φίλη. Να έρθεις, κορίτσι μου, να έρθεις. Λοιπόν, πάμε. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Δείτε εδώ, χρωματάρα. Ναι, αυτό έχει φοβερά χρώματα. Πάρα πολύ ωραίο. Έρχομαι και πιο κοντά. Τετράγωνη λοιπόν μαντίλα. Τιμή 14,5. Χαιρετισμούς Από Ελευθερούπολη, τα φιλιά μας, τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας στην Ελευθερούπολη, αγαπάμε πολύ. Την ανοίγω λοιπόν έτσι το σχέδιο, 14,5. Πολύ ωραία και για δώρα. Πάρα πολύ ωραίο, εννοείται για δώρα. Είναι ό,τι πρέπει.
Όμορφα δώρα, οικονομικά. Λοιπόν, δες να μου ανοίξεις λίγο και εκείνα που τα έχω στο σακουλάκι, τα μικρά. Εννοείται. Τα από εκείνα είναι, μπράβο. Ένα πάρα πολύ ωραίο, ιδιαίτερο κι αυτό. Οικονομικό αυτό είναι. Πιο οικονομικό. Φανταστικό σχέδιο. Πάρα πολύ ωραίο. Έρχομαι και πιο κοντά. Από Αθήνα, τι κάνετε κυρία Αναστασία μου? Κυρία Κάθη, γεια σας. Καλό μήνα σε όλες τις κυρίες. Από Ιεράπετρα, κυρία Κατερίνα μου. Δείξε λίγο την ασπρόμαυρη γιατί... Ντίνα μου, την ασπρόμαυρη για τη μαμά μου λέει. Κορίτσι μου. Έχει και ακόμη μια ασπρόμαυρη αν θέλεις να τη δείξεις τώρα συνεχόμενα. Στη στέλνω, θες δεν θες. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα που τα ασπρόμαυρη, αν θες δείξε και αυτήν. Μπράβο, ναι. Είναι στην ίδια, στο ίδιο μέγεθο δηλαδή. Τι είπα εδώ πέρα τιμή, σε αυτό. 14 Πάρα πολύ μισό. στυλά, όχι, 9,80. Αυτό Πάρα είναι πολύ κορίτσια. φθηνό, τίποτα τζάμπα. Πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Ξαναλέω, υπέροχο και για μπλούζα τώρα αυτό, Καλό μήνα κυρία Αναστασία μου, κυρία Ευτυχία μου, τα φιλιά μου, γεια σας. Υπέροχες μαντήλες, από εδώ και πέρα είναι ό,τι πρέπει. Ανανεώνουμε λίγο το στυλ μας. Τι μου δείχνεις? Α, πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Μπράβο. Και αυτή πολύ ωραία. Δίχρωμη. Έρχομαι και πιο κοντά. Κυρία Μάρθα, τα φιλιά μας έχετε. Καλό μήνα κορίτσια λέει. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά πολλά. Επίσης 9,80. Πάρα πολύ καλή τιμή. Υπέροχο για δώρο. Είπαμε τώρα το Πάσχα. Έρχονται και γιορτές. Ονομαστικές εορτές. Υπέροχο δωράκι, οικονομικό. 9,80 μόνο. Τετράγωνη μαντήλα. Λίγο που θα καλοκαιριάσει θα κάνουμε λίγο και ένα live που θα δείχνει βιντεάκι που να δείχνουμε λίγο δεσίματα. Τώρα απλά επειδή έχουμε πάρα πολλά να δείξουμε θα χάσουμε αρκετό χρόνο. Και εννοείται στο κεφάλι για τις διακοπές σας, σε μπλουζάκι, σε τσάντα. Να συνεχίσω με μια ακόμη ασπρόμαυρη, μια τι ωραία αυτή, η μπράβο. οποία είναι wow, είναι Πάμε μεγάλη σε αυτή. πιο μεγάλη, τα μεγάλα εννοείται. Ξεκινάμε τώρα. Αυτό δεν έχει τιμή, έχει κάτι παρεμφερή. Εντάξει, ωραία, λοιπόν. Δεν ξέρω τώρα πού θα φανεί. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Το οποίο το φοράμε τώρα Άνοιξη και το καλοκαίρι φανταστικό παρεό. Έχει μέγεθος λίγο μεγαλύτερο. Το καλοκαίρι τέλειο για παρεό. Το βλέπετε? Υπέροχο σχέδιο. Το οποίο έχει και φοβερή συσκευασία. Με κλιπάκι. Μπράβο, ναι. Πώς να την πάρεις μαζί σου. Τσαντάκι. Έρχομαι λίγο πιο κοντά να το δείτε. Η κορίτσια πολύ καλά γλυκά. Κυρία Μάρθα μου, θα ήθελα τα δύο πρώτα μαντήλια. Έχω στείλει μήνυμα. Η κυρία Μέρη Κακάρικα. Ναι, κυρία Μάρα μου, ναι. Μαντήλα. Έχασα τα μηνύματα. Δεν πειράζει, θα το βλέπω τώρα εγώ. Μπράβο, σημειώνω το όνομά σας. Από Σαμοθράκη, τα φιλιά μας κυρία Δήμητρα, έχω έρθει πολλές φορές στο νησί σας. Καλό μήνα κυρία Μαρία. Μικρά βίντεο με δέσμο μαντιλιού. Έχω να κάνω βιντεάκι, δεν προλαβαίνουμε full εδώ πέρα. Θα το παλέψω κυρία Ευτυχία μου. Το πορτοκαλοκάτι. Και την πορτοκαλί με το πράσινο. Α, αυτό εδώ πέρα. Ακόμα δεν έχω πάει, τώρα θα πάω εκεί. Λοιπόν, πάρα πολύ αρχοντικό, πολύ ωραίο σχέδιο. Το βλέπετε? Και φυσικά, αν δεν έχει εξαντληθεί, μετά μπορείτε με φωτογραφίες να σας στείλω προσωπικό μήνυμα. Πάρα πολύ ωραίο. Και το καλοκαίρι ξαναλέω παρεό. Φανταστικό. Για τις διακοπές σας, για την παραλία, τέλειο.
Εδώ μου είπες τιμή, γιατί το καρτελάκι... Έχω το καρτελάκι στο χέρι μου. Τι λέει? Γιατί... 15,90. 15,90. Πάρα πολύ ωραίο. 15,90. Μαύρο με λευκό γκρι αποχρώσεις. Πάρα πολύ ωραίο. Ξαναέρχομαι λίγο πιο κοντά. Να δείτε λίγο το σχέδιο. Μισό λεπτό. Τέλεια. Βάλτε και το καρτελάκι πίσω για να μην το χάσουμε. Τέλεια. Μπράβο. Αυτό. Λοιπόν, πορτοκαλί με πράσινο που ζήτησε η κυρία. Πάμε εδώ. Πάρα πολύ ωραία χρώματα. Χρωματάρες. Τολμήστε χρώματα, βάλτε χρώμα στη ζωή σας. Φανταστικό σχέδιο. Πάρα πολύ ωραία μαντήλα. Τώρα την άνοιξη που αρχίζουμε λίγο τα χρώματα που φοράμε να είναι λίγο πιο χαρούμενα, πιο έντονα. Το βλέπετε? Η τιμή, μισό λεπτό, το είδα πριν αλλά το ξέχασα, 14,90. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα, φανταστικό και το σχέδιο είναι υπέροχο. Πορτοκαλί η βάση και γύρω γύρω πράσινο. Βλέπετε πως είναι. Πάρα πολύ όμορφο. Δεν το βάζω πάνω μου γιατί θα χαθεί λίγο. Πολύ όμορφο. Κύριε Ευτυχία μου, τέλειο. Έτσι να τα ανοίξω λίγο να το βλέπετε το σχέδιο. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Επίσης, καλό μήνα και σε εσάς. Το ξαναδείχνω και λίγο και έτσι. Πάρα πολύ ωραίο. Την ασπρόμαυρη τη μεγάλη που έδειξε η Τζούλια. Υπέροχα κομμάτια, φανταστικά. 14,90. Ξαναλέω το πορτοκαλί. Πάρα πολύ αρχοντικό, πολύ ωραίο σχέδιο. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Τα φιλιά μας, κυρία Άννα μου, τα φιλιά μας. Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Γεια σας, γεια σας. Πάμε. Ένα λεπτό να την βάλω αυτή. Ναι, ναι. Λοιπόν, συνεχίζω. Υπέροχα χρώματα, φουλ ανοιξιάτικο. Θα το γυρίσω από εδώ. Ροζ, πράσινο και μπλε. Δείτε χρώματα. Τώρα αφού ταιριάζει και με το ρούχο μου, γιατί όχι. Πάρα πολύ ωραίο. Φανταστικό για δώρα. Υπέροχο, τέλειο. Και το καλοκαίρι, ξαναλέω, παρεό το βάζετε, παρεό. Τρίχρωμο, ροζ, πράσινο και μπλε. Πολύ ωραίο, όντως. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τολμήστε οι κυρίες που δεν φοράτε μαντήλες, βάλτε ένα αξεσουάρ πάρα πολύ ωραίο που χαρίζει το ντύσιμό σας. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Λοιπόν, τιμούλα, 17 και 20. Τέλεια χρώματα. Πάρα πολύ γλυκό, Πω, φωτεινό, τέλειο. Ναι, ροζ, πράσινο, το μπλε το θέλω. Η κυρία Αναστασία. Πολύ φωτεινό. Η κυρία Θαλάσσου το θέλει. Η κυρία Αναστασία είναι πάρα πολύ ωραίο, φανταστικό. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Λοιπόν, βάλτε και στην άκρη. Από εδώ πέρα δεν ξέρω τι δόθηκε, μήπως για να μην είναι... Το δεύτερο, το πρώτο το ασπρόμαυρο και το πορτοκαλί. Αυτό, ναι. Όχι αυτό, αυτό και αυτό. Μπράβο, μπράβο, ναι, για να μην τα έχω εδώ πέρα. Ναι. Τέλεια. Αυτά τα δύο. Λοιπόν, πάμε. Τριχρωμία. Πολύ ωραίο και αυτό, φωτεινό. Γκρι, ροζ και γαλάζιο. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Φανταστικό, φωτεινό, φουλ ανοιξιάτικο, φουλ καλοκαιρινό. Άσχετα που έξω ο καιρός δεν μας βοηθάει και λίγο βρέχει και λίγο δεν ξέρω τι. Ετοιμαζόμαστε. Καλοκαιρινά, φθινοπορεινά. Ετοιμαζόμαστε για τον ήλιο λοιπόν. Με ωραία χρώματα φωτεινά. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο.
Να είστε και ξανθιά, και σε ξανθιά πολύ ταιριάζει, αλλά γιατί όχι, και εγώ που είμαι έτσι μελαχρινή, πάρα πολύ ωραίο. Από Μυτιλήνη, είσαι υπέροχη και τα σχέδια που δείχνεις φανταστικά. Κυρία Μαρία μου, είστε υπέροχοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε. Η ποιότητά τους είναι υπέροχη, θα στο λέω διότι τις έχω δει από κοντά. Η μαμά μου ήταν αυτή που σχολίασε, η οποία όχι μόνο έχει δει, έχει πάρει κιόλας, να το λέμε. Δεν έχεις δει μόνο. Φιλιά πολλά. Πολύ ωραία και σου πάει. Λίντα μου, κορίτσι μου, φιλιά στη Θάσο. Τα φιλιά μας. Πάρα πολύ ωραία σχέδια, υπέροχη ποιότητα και εννοείται πολύ καλή τιμή. 17 και 20. Και για δώρο, μην ξεχνάμε. Δωράκια να παίρνουμε. Όμορφα οικονομικά δωράκια σε αγαπημένους μας. Την θέλει η κυρία Ειρήνη Μαυρουδή. Αυτή που τέλεια. Κυρία Ειρήνη μου, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία. Και από κοντά είναι ακόμα πιο ωραία, να το ξέρετε. Αυτή είναι φούξ στα τυλιά, να μην την μπερδεύω. Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε. Άλλη μια τριχρωμία. Να δω λίγο και την καλή, φανταστικό. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Μουσταρδί, μαύρο και πράσινο. Μου, ναι. Δείτε εδώ σχέδιο, δείτε αρχοντιά. Πάρα πολύ ωραίο. Όλα μου αρέσουν, Ναι, γενικά έχουμε πάρα πολύ. Όλα τα λυμπίστηκα, τα κράτησα για σας. Τι να κάνω, θα φέρουμε κι άλλα. Υπέροχες μαντήλες, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Χαρά μου, ευχαριστούμε. Λοιπόν, μαντήλα υπέροχη, 17 και 20, 3 χρώματα τέλεια, πράσινο, αγαπημένο μου χρώμα, πράσινο, μαύρο και το μουσταρδί. Πάρα πολύ ωραία, ταιριάζει με πολλά χρώματα. Τολμήστε να κάνετε τις αντιθέσεις. Και ξαναλέω, τώρα την άνοιξη το φοράτε στα ρούχα σε πάνω και μετά, φανταστικό, τέλειο τώρα αυτό για τη θάλασσα, για τις διακοπές. Πάρα πολύ ωραίο, δείτε χρώματα. Πάρα πολύ τέλειο. Στέλνω στοιχεία στο TikTok, θέλω τη... Αχ, πια δεν καταλαβαίνω, κυρία... η κυρία user στο TikTok δεν καταλαβαίνω ποια μου λέτε. Καλησπέρα. Γράψτε μου λίγο. Κυρία Ανδρομάκη. Αλόνισο, κυρία... Ναι. Κυρία Ανδρομάκη, γεια σας. Διγή, Διγή αυτό. Ούψ. Διγή στο TikTok έστειλε, έστειλε μήνυμα. User. Οκ. Έγραψε γη, ορίστε. Πάρα πολύ ωραία μαντιλέ. Το πράσινο είναι φανταστικό. Γενικά είναι η υφή τους τόσο μαλακή και τόσο πάρα πολύ ωραία, ναι. Και μπορείτε να κάνετε πολλά δεσίματα. Σας λέω και για την άνοιξη και το καλοκαίρι. Ξαναλέω 17 και 20. Μουσταρδί, μαύρο και πράσινο. Τέλειο, τέλειο. Πολύ ωραίοι χρωματισμοί. Έλα εδώ φίλοι. Και αυτή πολύ ωραία. Ναι, τώρα εδώ πέρα δες σχέδιο. Δείτε εδώ πέρα σχέδιο τώρα. Το βλέπετε, να το κάνω λίγο έτσι. Κολοκύθα, φανταστικό, τρελάθηκα. Αν σας πω ότι αυτή την παρήγγειλα για μένα, το πιστεύετε? Άντε, λέω, ας τη δείξω. Αυτή δεν κάνει για μπλουζάκι. Την κολοκύθα την πήρα για μένα, αλήθεια. Τώρα και σε σκέφτηκα, είπες για μπλουζάκι. Ποια κυρία τώρα μπορεί να ανοίξει μια τρυπούλα και να το κάνει όντως για όπου καφτάνει έτσι κοντό. Πάρα πολύ ωραία ιδέα, τώρα μου ήρθε. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Για λίγο σκεφτείτε το. Μια τρυπούλα όντως, γιατί είναι και από τις δύο μεριές έτσι. Πράσινη, μαύρη, πορτοκαλί. Αυτό. Αυτή την πολύχρωμη. Ναι. Πράσινο, μαύρο, πορτοκαλί. Κυρία Ειρήνη Μαυρουδή. Τέλειο. Οκ, γιατί εγώ νόμιζα ότι φούξ θέλετε. Πράσινο, μαύρο, πορτοκαλί. Τέλειο. Και τις δύο. Γιατί και πριν νομίζω η κυρία Ειρήνη έγραψε. Ωραία. Θα δούμε τώρα τι έχουμε παρακάτω, ούτε που θυμάμαι να σας πω την αλήθεια. Χαμός. Λοιπόν, κολοκύθα φανταστική. Την πήρα για μένα, αλλά είπα άντε να τη δείξω, δεν πειράζει. Χαλάλι σας. Φανταστικό. Σούπερ για παρεό το καλοκαίρι, για τις διακοπές σας.
Το χρώμα είναι τέλειο, είναι φούξ με μπλε, μπλε σκούρες είναι οι βουλές. Και μια κολοκύθα, να, υπέροχη. Τέλειο. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Δεν νομίζω να το έχετε ξαναδεί αυτό. Δεν νομίζω να το έχετε ξαναδεί. Φοβερή κολοκύθα, τρελαίνομαι. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Και φυσικά το κάνετε και καφτάνι. Το κάνετε παρεό το καλοκαίρι. Πω, τέλειο. Για να δω και τιμή. Τιμή 14,90. Πάρα πολύ καλή τιμή. 14,90. Και ξαναλέω. Το ναι, κύριε Ειρήνη μου, είναι γιατί θέλετε και τις δύο ή μόνο την πράσινη, μαύρη, πορτοκαλί, για να καταλάβω. Ναι, γράψτε μας ακριβώς. Μιλάμε βέβαια και μετά αν θέλετε. Για να μην σας... Η πανέμορφη αυτή κολοκύθα, είπαμε, είναι στα 14, πόσο το ξέχασα κιόλας. 14,90. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ιδιαίτερο, ασυνήθιστο. Νομίζω δεν κυκλοφορεί, δεν το έχετε ξαναδεί. Τέλειο. Δεν ξέρεις, γίνεται μπλούζα. Έχει έναν... Μα ναι, κάνετε τρύπα. Κάνετε τρύπα μπροστά και τελείωσε, ναι. Και σε δεύτερο χρώμα η κολοκύθα η τέλεια. Δείτε εδώ. Α, και αυτή πολύ ωραίο χρώμα. Εντάξει, full καλοκαίρι, Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Πορτοκαλί, κίτρινο και η κολοκύθα αποχρώσεις του γαλάζιο μπλε. Χαζά τώρα αυτή πολύ ωραία μαντίλα. Τη τρώνεις και ένα τραπεζομαντιλάκι. Τι είπε. Αν σου πω ότι όντως πολύ ωραία ιδέα. 14,90. Στο μπαλκόνι της τρώνεις. Πολυεργαλείο λοιπόν. Πολυεργαλείο, μαντίλα, τα πάντα. Και μια που στολίζεις. Πάρα πολύ ωραίο. Το πορτοκαλί η αλήθεια είναι ότι είναι ωραίο για το καλοκαίρι, Εντυπωσιακό. Φοβερός συνδυασμός. Και δεν μιλάω για την ποιότητα. Τέλειο. Εντάξει, κυρία Ειρήνη μου. Τέλεια. 14,90 λοιπόν η αγαπημένη κολοκύθα. Χρωματάρα. Δείτε πως κάνει κίνηση, δείτε. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλεια. Λοιπόν, τι άλλο έχεις να μου δώσεις από μαντίλες. Επειδή δείχνεις τις μεγάλες, συνέχισε λίγο με μεγάλες και μετά να πάμε στις μικρές. Τέλεια. Και μικρές. Που τις κάνεις στυλ, πώς λέει, αεροσυνοδού. Αλλά μ' αρέσει πολύ έτσι. Πάμε μετά στην αεροσυνοδό. Μ' αρέσει λοιπόν έτσι θα λες. Πάμε πρώτα εδώ λίγο πιο κυριλέ. Πάμε. Ντούμπλε φας. Μαγική μαντίλα λοιπόν. Μαγική μαντίλα. Υπέροχα φανταστικά χρώματα. Από τη μία μεριά είναι έτσι τετράγωνη. Πάρα πολύ ωραίο. Και από την άλλη μεριά πώς είναι. Είναι έτσι. Άλλο χρώμα. Τέλειο. Μαγική μαντίλα λοιπόν. Πολύ χρώμα. Πάρα πολύ ωραία χρώματα. Γήινα από εδώ. Αποχρώσεις μπέζ, άμμου, καφέ. Και από την πίσω μεριά αποχρώσεις του μπλε. Χρωματάρα. Ναι, πολύ ωραίο λουλούδι αυτό. Το ξαναδείχνω λοιπόν από πιο μακριά. Υπέροχη μαντίλα. Φανταστικό για δώρο. Και από πίσω είναι έτσι. 2 σε 1 λοιπόν. 2 σε 1. Η τιμή του 18,90. Πάρα πολύ ωραία τιμή για τέτοιο δώρο. Στη μαμά, στην αδερφή, στη θεία, σε φίλη. Και ξαναλέω, φανταστική ποιότητα. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ όμορφο. Και φυσικά μπορεί να γίνει και μπλούζα και διάφορα, ό,τι θέλετε. Τα πάντα. Λοιπόν, τι χρώμα άλλο έχουμε. Πάμε σε αυτήν που έχει περίπου το ίδιο λουλούδι, αλλά λίγο διαφορετικά χρωματάκια. Πάλι διπλή. Πολύ ωραίο και αυτό. Πάλι διπλή. Λοιπόν, πάλι και αυτό διπλό. Τη θέλω αυτή η κυρία Ρεβέκα. Τέλεια. Διπλή, Διπλή, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία, κυρία Ρεβέκα μου. Δεν την έχω δείξει, όχι, δεν έχω προλάβει να τη δείξω. Ωραία. Χρωματάρα. Μπέζ από εδώ, μαύρο έτσι,
με μουσταρδί. Τέλειο, τέλειο. Να τη χαρείτε. Γράψε double face. Ωραία. Επόμενη double face. Δύο όψεων. Από τη μια μεριά είναι μπλε. Τι φανταστικά πράγματα έχετε. Μπράβο σας, λέει η κυρία Νατάσα. Νατάσα μου, τώρα σε είδα, κορίτσι μου γλυκό. Κορίτσι μου, τα φιλιά στη Βέρεια, την αγαπημένη μου Βέρεια. Αν και Θεσσαλονίκη νομίζω ότι είσαι. Είσαι από Βέρεια όμως και αυτό μετράει. Λοιπόν, και η άλλη μεριά είναι αυτή. Πάρα πολύ ωραίο. Μπλε είναι η μία μεριά, μπλε σκούρο. Φανταστικό λουλούδι, Γενικά αυτή και η άλλη μεριά είναι, νομίζω είναι μαύρο, πρέπει να είναι πολύ σκούρο μπλε. Πολύ σκούρο μπλε. είναι εκπληκτικά. Πολύ ιδιαίτερες μαντήλες. Ένα αξεσουάρ που πρέπει σιγά σιγά να συνηθίσετε να φοράτε. Να το χρησιμοποιείτε. Τα φουλάρια γενικά και οι μαντήλες μπορούν να γίνουν πάρα πολλά, σας είπα και πριν. Από φουλάρια επάνω στα ρούχα σας, από στα μαλλιά μας, να γίνει μπλούζα, το καλοκαίρι να γίνει παρεό, σε τσάντα να κρέμεται, γιατί όχι, τα πιο μικρά δηλαδή. 18,90. Ξαναδείχνω, πάρα πολύ ωραίο. Αυτή και από τις δύο πλευρές. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Δες και από εδώ. Ούψ. Ναι, στις κυρίες που θα αρέσουν λίγο τα πιο σκούρα. Πάρα πολύ ωραίο. 18,90. Φανταστικό σχέδιο. Τέλειο χρώμα. Πάμε. Και ακόμη μια στο ίδιο στυλ, δίχρωμη. Και αυτό ωραίο. Πολύ Πιο φωτεινό ωραία. χρώμα. Λοιπόν, από εδώ είναι έτσι. Είναι μπλε ραφ. Η βάση του, βλέπετε πως είναι το λουλούδι. Και πίσω, μαγικό μαντήλι, Λοιπόν, είναι λαδί, με αποχώσεις του μόβ. Έχει συνδυασμούς που δεν το περιμένεις ότι θα ταιριάζουν. Πάρα πολύ ωραίο. Αλλά είναι τέλειο. Έτσι ακριβώς. Αυτό σημαίνει να τολμάμε, να συνδυάζουμε χρώματα, να ξεφύγουμε λίγο από τη μονοτονία. Τιμή, να θυμηθώ, 18,90. Κυρία Νατάσα λέει, την βροχερή Θεσσαλονίκη. Θα είδε και στη Βέρεια, λέει. Στείλε τα καθιερωμένα φυλάκια στο Αλικάκι. Κορίτσι μου, Αλικάκι μου, φιλιά πολλά, φιλιά κορίτσι μου. Πάντα εδώ πέρα στην παρέα μας. Λοιπόν, ξαναδείχνω πάρα πολύ ωραία μαντήλα. Πολύ ιδιαίτερη. Κάτι διαφορετικό από τα συνηθισμένα. Λαδί από τη μια μεριά, με μόβ αποχρώσεις. Και από την άλλη είναι μπλε ραφ. Με μουσταρδί, με καφέ. Ρεβέκα και αυτή με το μόβ. Αυτό. Ναι. Ναι, μόβ ήταν η πλευρά που έδειχνα. Πολύ ωραία. Τέλεια, τέλεια. Πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ ωραία και ιδιαίτερη για να ξεχωρίζετε. Με το καλό να τη χαρείτε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Και εδώ συνεχίζουμε με τις... Πάρα πολύ ωραία και με τις double face, βέβαια. Λοιπόν, πάμε. Κεραμιδίνα από το γύρω-γύρω. Κεραμιδί, τριαντάφυλλο νομίζω έχει, δεν κάνω λάθος. Ναι. Είναι τριαντάφυλλο, μπράβο, τώρα που το άνοιξα. Λοιπόν, κεραμιδί και μέσα η απόχρωση είναι λίγο απόχρωση του ροζ με το κεραμιδί του, ναι. Πολύ ιδιαίτερο και αυτό. Και η πίσω μεριά μοβ. Φοβερό σχέδιο και αυτό, τριαντάφυλλο. Τιμή 18,90. Μαντήλα double face. 2 όψεων. Δεν είναι πολύ συνηθισμένες αυτές οι μαντήλες, Οι διπλές, ναι. Απλά αυτές φαίνονται όμορφες όταν τις έχεις δεμένες. Πολύ, πολύ, μπράβο. Δεν είναι η ανάποδη τους, ας πούμε. Έχει πάρα πολλές ιδέες. Υπάρχουν πολλές ιδέες αν ψάξετε λίγο, να το βάλετε πάνω σε ένα σακάκι, πάνω από ένα φόρεμα. Δηλαδή μια μεριά σας, επάνω να είναι η ζώνη σας. Πάρα πολλά. Λίγο ψάξτε μέχρι να σας δείξουμε κάποια στιγμή και δικά μας βιντεάκια. Μέχρι να την κουμπώσεις μαζί με το πουκάμισό σου. Μπράβο, ναι. Κουμπί και να φαίνεται σαν μισό πουκάμισο. Κουμπί από την τρυπούλα, πάρα πολύ ωραίο. Και η μοβ πλευρά
Και δεν λέω ξανά για την ποιότητα. Φανταστική, υπέροχη. Καλησπερίζουμε τις κυρίες που μπαίνετε τώρα. Βραδινές. Και από εδώ λοιπόν αυτή η μεριά, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Καλησπέρα κυρία Σοφία μου, γεια σας. Κρεμάω και εγώ αυτήν. Τέλεια, τι άλλο έχεις? Έχω και ακόμη μία έτσι με το τριαντάφυλλο. Πάρα πολύ ωραία και αυτή. Λοιπόν, ντούμπλε φας. Μεγάλες. Η μία καλύτερα από την άλλη. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Και μία καλύτερα από την άλλη είναι. Πολύ ιδιαίτερες μαντήλες. Τριαντάφυλλο πάλι, η βάση είναι μπέζ, το λουλούδι είναι μπλε. Καλησπέρα κυρία Ντίνα. Πολύ ωραίο, πολύ ιδιαίτερο. Από την άλλη μεριά πάλι είναι μπέζ και το πράσινο είναι και το λουλούδι είναι πράσινο. Καλησπέρα από τη βροχερή Αμάρθοευίας. Γεια σας κυρία Στέλλα. Τα φιλιά μας. Κυρία Κατερίνα, καλό βράδυ, πολύ όμορφα όλα. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Μαντήλες λοιπόν ντούμπλεφας, να τις φοράτε με όλα τα ρούχα σας με συνδυασμούς. Με πράσινο από εδώ πέρα το λουλούδι, με μπλε από εδώ. Υπέροχοι συνδυασμοί, υπέροχη ποιότητα. Η τιμή είναι στα 18,90. Πάρα πολύ ωραίο. Και μην ξεχνάμε να κάνουμε δώρα σε αγαπημένα μας πρόσωπα. Οικονομικά δωράκια μικρά, δεν χρειάζεται κάτι μεγάλο, κάτι ακριβό, κάτι δεν ξέρω τι. Λίγο να κάνουμε τους ανθρώπους μας να χαμογελάνε με ένα μικρό δωράκι. Τώρα που έχετε και το Πάσχα. Μπλε λοιπόν, τριαντάφυλλο από εδώ, πράσινο από εδώ. Πάρα πολύ μ' άρεσε και αυτό, πολύ ωραίο. Πολύ ιδιαίτερο. Σε πάω στις λίγο πιο μικρούλικες. Πάμε σε πιο μικρές. Ό,τι προλάβουμε να δείξουμε γιατί γίνεται ένας χαμός. Λοιπόν, πιο μικρές. Εντάξει, τώρα κλασικό, υπέροχο σχέδιο. Τι θέλω το μπλε τριαντάφυλλο. Κυρία Ειρήνη Μαυρουδή. Μπλε και πράσινο τριαντάφυλλο. Τέλειο. Ωραία. Πάμε λοιπόν σε πιο μικρά μαντήλια. Βλέπετε γύρω μαύρη φάσα. Να το βάλω λίγο να φαίνεται πιο καλά πάνω μου. Πάρα πολύ ωραίο. Βλέπετε πως φαίνεται και σε χρώματα έντονα. Τολμήστε το. Σε κόκκινα, σε ματζέντα, πορτοκαλί, μπλε. Όχι μόνο με γήινα χρώματα καφέ, εκρού, μπέζ και με χρώματα έντονα. Τολμήστε. Πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε να δείξουμε μετά και δεσίματα, μεταλλικά δεσίματα, δαχτυλίδια. Πάρα πολύ ωραίο. Τιμούλα 6,90. Πάρα πολύ καλή τιμή. 6,90. Τα μικρά πασπαρτού μπαίνουν παντού. Από το λαιμό μας, από το κεφάλι μας. Εγώ πάρα πολύ τις χρησιμοποιώ, η αλήθεια είναι το καλοκαίρι. Μαντιλάκι γύρω-γύρω από το κεφάλι μας με ό,τι δέσιμο θέλετε. Σε τσάντα και κυκλοφορεί και πολύ και στο χέρι. Ναι. Πάρα πολύ ωραίες. Βέβαια. Καλησπέρα, γεια σας. Λοιπόν, τι είπα, τετράγωνη μικρή, η τιμή είναι στα 6,90. Πάρα πολύ ωραίο. Και καλό μήνα. Οικονομικό δωράκι κιόλας και για εσάς και για αγαπημένα πρόσωπα. Το μικρό φουλάρι, λέει η κυρία Μέρη. Πάρα πολύ όμορφο, υπέροχο. Ναι, κυρία Μέρη μου. Τι άλλο μου έχεις έτοιμο? Και ακόμη ένα πάλι μικρούλικο. Τελειώσαμε. Και αυτό πολύ ωραίο. Ίδια τιμή, 6,90. Πολύ ωραίο και αυτό. Κλασικά χρωματάκια, τα οποία είπα, ξαναλέω, τολμήστε με έντονα χρώματα. Να κάνουν αντίθεση, τολμήστε. Δείτε πως φαίνεται τώρα το μπλε. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Με ένα απλό δεσιματάκι ή εδώ ή στο πλάι. Πολλά δεσίματα, πάρα πολλά υπάρχουν. Τι είπα τιμή? Ξεχνάω 6,90. Είναι η ώρα δύσκολη. 6,90 λοιπόν.
και αυτό. Δεν έχουμε άλλο μικρό νομίζω, Έχουμε τα πλισέ μετά. Όχι, έχουμε μετά εκείνα που είναι σαν γραβάτες. Πάρα πολύ όμορφο, φανταστικό για δωράκι. 6,90. Πάμε λοιπόν σε μικρά τύπου πλισέ, να το πω. Δεν τα άνοιξα όλα. Δεν τα άνοιξες, γιατί? Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, λοιπόν. Δεν τα άνοιξα όλα. Πλισέ φουλαράκι, φανταστικό. Δεν ξέρω γιατί έπιασε το μαύρο πρώτα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι πλισέ. Έρχομαι πιο κοντά. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Το βάζω κιόλας. Πάρα πολύ όμορφο. Πολύ ωραία και ιδιαίτερα μπορείτε να κάνετε δεσίματα. Φυσικά και στο κεφάλι και στην τσάντα σας και οπουδήποτε. Και σαν γραβάτα αυτό δεν είναι? Βεβαίως, ναι, θα δείξουμε και μετά με το δέσιμο. 6,90 το πλισέ. Πάρα πολύ όμορφο, ιδιαίτερο, διακριτικό. Σε πουκαμισάκι πάνω, φανταστικό. Με μια ωραία καρφιτσούλα. Έχουμε πολλά να σας δείξουμε. Να προλάβουμε. Όσο προλάβουμε την επόμενη φορά. 6,90 μόνο. Πλισέ μαύρο. Και πάμε. Χρώματα. Κόκκινο. Εκρού. Πολύ βολικό, εύκολο φουλαράκι. Μπες, ομών, πολύ ωραίο. Της πούδρας εδώ που λέει και Αφροδίτη. Πολύ ωραίο μπλε. Πάρα πολύ όμορφο μπλε. Βεβαίως, ναι, βεβαίως. Και γκρι. Νομίζω έχουμε πάρει όλα τα χρώματα από την εταιρεία, δεν υπάρχουν άλλα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6 υπέροχα χρώματα σε πλισέ φουλαράκια. Τι τιμή είπα, 6,90. 6,90 μόνο, πλισέ φουλαράκι, εύκολο συνδύαστο, πολύ εύκολο να κάνετε και διάφορους κόμπους, διάφορα σχεδιάκια και εννοείται σαν γραβατούλα. Πολύ όμορφο και οικονομικό και για δωράκι. Επιτέλους κορίτσια, σας πετυχαίνω έστω και μια φορά. Καλό μήνα αγαπημένες. Τα φιλιά μας, αγαπημένη Δήμητρα, τα φιλιά μας. Τι να κάνουμε, οι δουλειές μας είναι λίγο περίεργες. Το λέω για όλες τις κυρίες, ναι, που δυσκολεύονται για την ώρα. Πάρα πολύ όμορφα, οικονομικά, 6,90. Ξαναδείχνω, γκρι ασημή. Πλισέ φουλαράκι. Μπλε σκούρο. Θα τα πίσω εδώ πέρα λίγο. Μπλε σκούρο. Ωραίο και το μπλε. Πολύ ωραίο, ναι. Καλό μήνα κυρία Αργυρόμου. Τα φιλιά μας στην Εύβοια. Μπέσομον. Πούδρα λοιπόν. Της πούδρας. Να μην σου χαλάσω χατήρι. Α, της πούδρας, να. Είδες. Κόκκινο. Όπου για το Πάσχα, φανταστικό. Κόκκινο της φωτιάς. Πάρα πολύ ωραίο. Πλισεδάκι με γωνίες, βλέπετε, είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνετε πολλά δεσίματα και σε τσάντα και στο κεφάλι και στο λαιμό, όπου θέλετε. Πάρα πολύ ωραίο. Η κυρία Θαλάσσο θέλει το γκρι ασημή. Γκρι ασημή, κυρία Αναστασία. Πολύ ωραία. Ξαναλέω, η τιμή είναι στα 6,90. Μαύρο και εκρού. Κλασικά αυτά τα χρώματα. Μπορεί να κάνετε και συνδυασμούς, και τα δύο. Είναι λεπτά. Μπορείτε να το πλέξετε, μπορείτε να κάνετε 1002. Πάρα πολύ όμορφα. 6,90. Τέλεια. Κράτα ένα από αυτά για να δείξεις λίγο και τα μεταλλικά δεσίματα. Τώρα, μπράβο, ναι. Ποιο χρώμα θέλεις, κράτησε ένα. Ας δείξω το κόκκινο νομίζω. Έτσι, λίγο πριν είναι της φωτιάς. Okay. Λοιπόν, μεταλλικό δέσιμο. Πάμε. Και θα το φορέσω τώρα αυτό. Μεταλλικά λοιπόν δεσίματα για φουλαράκια, μικρά μεγάλα. Τώρα πήρα το μικρό.
Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα. Νέος κωδικός, δαχτυλιδάκι, κρίκος. Το βλέπετε? Λοιπόν, το περνάω. Η τιμή είναι στα 4 ευρώ μόνο. 4 ευρώ το περνάω. Δεν μπορώ να πάω στην άλλη μεριά γιατί έχει το καρτελάκι. Δεν θέλω να το βγάλω. Λοιπόν, το βλέπετε? Είναι τύπου γραβατούλα. 4 ευρώ μόνο το σχεδιάκι αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ οικονομικό 4 ευρώ, Τα σκουλαρίκια μου είναι ωραία, κύριε Αργυρό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, 4 ευρώ μόνο. Πάρα πολύ καλή τιμή. Το φουλαράκι είπαμε 6,90. Και έχουν μείνει λίγα χρώματα. Τέλειο. Ξαναδείχνω. Είναι έτσι, το βλέπετε, και περνάει πάρα πολύ εύκολα από μέσα. Τέλεια. Τι άλλο έχουμε για δέσιμο? Έχουμε αρκετά, είναι να δείξω καφετσούλες. Λοιπόν, θα ανοίξω λίγο καφετσούλες. Ή να πάμε στα κολλιέ, για πες μου. Έλα, ξεκίνησες τώρα με το πάμε εδώ, λοιπόν. Ας δείξω λίγο το ταμπλό που λίγο έχουν κουνηθεί, γιατί έχουν κουνηθεί. Γιατί τα βλέπανε στο μεταξύ που τα είχαμε εδώ πέρα. Λοιπόν, ένα μικρό ταμπλό έχουμε ετοιμάσει με διάφορες καρφίτσες, πάρα πολύ καλές τιμές. Αν τα έφτιαξα εγώ, ποια? Τα σκουλαρίκια. Είναι όντως χειροποίητα, τα έχει κάνει μια φίλη μου. Παλιά είναι. Λοιπόν, δείξε και της πούδρας, λέει η κυρία Ειρήνη. Της πούδρας. Πού το έδωσε στην κυρία Ειρήνη? Στην κυρία Ειρήνη. Μπράβο, για δώστε μου λίγο. Να το δει μαζί με το τέτοιο. Να το δει με το, με το κουμπωματάκι. Να το δει ολοκληρωμένο, αφού το πήρε η κυρία Ειρήνη. Λοιπόν, μισό λεπτό να το περάσω. Λοιπόν, το βλέπετε, πολύ εύκολα περνάει. Έχω την καρτέλα εδώ πέρα και έτσι δεν θέλω να το περάσω, να το σκίσω. Λοιπόν, και είναι εδώ πέρα αυτό. Πολύ όμορφο. Γραβατούλα. Τώρα αν φαούσα ένα πουκάμισο λίγο πιο έτσι σωστό, θα ήταν αλλιώς επάνω μου. Πάρα πολύ ωραίο. Έρχομαι και λίγο πιο κοντά. Τέλειο. 4 ευρώ μόνο. Ορίστε, το παίρνεις. Τέλεια. Λοιπόν. Εδώ λοιπόν κάποια είναι καινούρια παραλαβή, κάποια είναι τελευταία κομμάτια που έχω. Η τιμή που θα κάνω ισχύει για σήμερα και για αύριο. Μπράβο, ναι κύριε Αργυρό μου. Λοιπόν, είπαμε 4 ευρώ είμαστε εδώ πέρα. Τα παίρνω λίγο γρήγορα. Είναι δεν το ξέρω. ίδιο στυλ, για να προλάβουμε να τα δείξουμε. Μπράβο, ναι. Γίνεται λίγο λοιπόν, περισσότερα. ισχύει για σήμερα και για αύριο μέχρι να εξαντληθούν. Εντάξει, δεν έχουμε πάρα πολλά κομμάτια. Ναι. Λοιπόν, καρφιτσούλα. Δεν ξέρω πώς θα φαίνεται καλά. Καρφιτσούλα. Λουλουδάκι με πέρλα. Λέω τιμή τώρα για το live, Λοιπόν, 4,5 ευρώ. Τίποτα, πάρα πολύ καλή. Το θέλω, ευχαριστώ. Η κυρία Ειρήνη για το... Η κυρία Ειρήνη θέλει και το κούμπομα. Ναι, και το κούμπομα. Τέλεια, θα το βάλουμε. 4,5 ευρώ λοιπόν. Αυτά που σας δείχνω τις καρφιτσούλες. Φυσικά είναι και για το πέτο, αλλά είναι και για τα φουλάρια, Πάρα πολύ όμορφο. Και οικονομικά. 4,5 είναι με πετρούλες και πέρλα στο κέντρο. Μία τελευταία, δεν έχω άλλη. Στα 5 ευρώ. Τιμή λέω πρώτα πριν δείξω, Λοιπόν. Πολύ γλυκούλικη και πολύ... Σαν κουμπάκι μπορείς να την πάρει. Έχεις χαριστήσει νομίζω. Βλέπεις το προηγούμενο. Αλήθεια. Αλήθεια, ναι. Λοιπόν, λουλούδι όλο πέτρες και πέρλα στο κέντρο. Είναι πιο μεγάλη, στα 5 ευρώ εδώ. Μία τελευταία έχω. Στα 5 ευρώ. Πω και στο μπλε τώρα. Τέλειο. Το ξαναδείχνω, μισό λεπτό. Στα 5 ευρώ υπέροχη καρφιτσούλα. Δεν ξέρω άμα... Τέλεια. Λοιπόν, επίσης, καρδούλα στρασένια, 4,5 ευρώ.
Πολύ καλές τιμές. 4,5 τίποτα. Δεν νομίζω να κάνω λάθος σε κάποιες τιμές, δεν νομίζω, όχι. Τώρα τις είπες, τελείως. Τώρα είπα, ναι. Τώρα Προς τα κάτω να πω, προς τα πάνω να μην γίνουμε ρεζίλ. Λοιπόν, καφιτσούλα στρασένια, πάρα πολύ ωραία και αυτή. Στα 6 ευρώ. Εννοείται πέρλες, σχήμα, τεμάχια πολλά, βεβαίως έχουμε, κυρία Ειρήνη μου. Στα 6 ευρώ είμαι της έμπνευσης, κυρία Γυρόμου, το ξέρω. Εσείς έχετε φτιάξει ένα σωρό πράγματα. 6 ευρώ, πάρα πολύ ωραία καφιτσούλα. Στα 7 ευρώ είμαστε εδώ πέρα. Κολλιένο, έτοιμο. Σε λευκό θέλετε, πρέπει να έχω ένα, τώρα που το βρω δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Στα 7 ευρώ είμαστε εδώ, με πέτρα μεγάλη, πολύ ωραία. Έτοιμο κολλιέ με πέρλα. Δεν ξέρω αν τα δείχνω γρήγορα, απλά τα περνάω γρήγορα για να τα δείτε λίγο μετά, γιατί ισχύει η τιμή και για αύριο, εντάξει. Αρκεί να έχω τεμάχια. Και σε γκρι, ασημή, ανθρακή, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Τέλεια. Πάμε. Καρφιτσούλα πολύ όμορφη και αυτή στα 7 ευρώ. Νομίζω φαίνεται καλά, δεν ξέρω. Πρέπει να φαίνεται καλά. Στα 7. Καινούριος κωδικός, φανταστικό, τρελάθηκα με αυτό. Λουλούδι λοιπόν, τρισδιάστατο, το οποίο δεν είναι καρφίτσα, είναι σαν κουμπάκι. Εντάξει, φυσικά δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν κουμπί, δεν θα βοηθήσει τόσο πολύ την κουμπότρυπα, αλλά το ράβουμε οπουδήποτε θέλετε σαν καρφιτσούλα. Αξιοποιώ τα υλικά σας, κυρία Αργυρό μου, φυσικά και το ξέρουμε και έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα από τα χεράκια σας. Σε χρυσό λοιπόν το λουλούδι στα 8 ευρώ, σε χρυσό και σε ασημή. Πάρα πολύ μου άρεσε αυτό. Ναι, είναι ιδιαίτερο. Πολλά μπορεί να γίνει και κολλιέ, μπορεί να γίνει και σκουλαρίκι. Να το ράψετε πάνω στα ρούχα σας, φανταστικό. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Κολλιέ σε άσπρο, κυρία Ειρήνη μου, το δούμε. Απάντησα πριν, πρέπει να έχουμε ένα τελευταίο με πέρλες. Δεν ξέρω που το έχω αυτή τη στιγμή, γίνεται ένας χαμός. Οπότε θα σας στείλουμε μήνυμα. Λοιπόν, στα 9 ευρώ καφιτσούλα, full στρασένια, βλέπετε, έχει και το κροσάκι. Υπέροχο, τέλειο. Καινούριος κωδικός, το λάτρεψα. Λουλουδάκι, μεταλλική καρφίτσα, χρυσή. Αυτά που σας δείχνω είναι ένα τίποτα. Μπροστά σε αυτά που έχουν έρθει γίνεται ένας χαμός. Πού να προλάβουμε. 9 ευρώ. Πολύ ωραία αυτά τα... Τριαντάφυλλο τρισδιάστατο, είναι όλο με πέτρες στρας. Μέχρι αύριο, κυρία Σοφία μου. Ναι. Δείτε το live ξανά. Μέχρι αύριο. Μέχρι και αύριο. Επειδή έχουμε πάρα πολλά και τα περνάω γρήγορα, φυσικά και δεν προλαβαίνετε να μου πείτε. Γι' αυτό το κρατάω μέχρι και αύριο το βράδυ. 9 ευρώ. Οπότε δείτε το με την ησυχία σας. Καρφιτσούλες υπέροχες. Και από την αρχή. Πάμε εδώ, στα 8 ευρώ. Υπέροχη στρασένια λευκή και με χρώμα πολύ ωραία. Χρυσή. Να το πιάσω λίγο καλύτερα. Με πέτρες μέσα, πολύ όμορφες. Τέλεια. Αγαπημένο, συνεχίζω εδώ πέρα. 8 ευρώ, συνεχίζω και εδώ. Με πέρλα. Πολύ ωραίο. Εύχομαι να φαίνεται καλά, είναι πολύ όμορφες. Ένα λεπτάκι, κάτι μου βγάζει το... Ωραία. Λοιπόν, κάμερα τι έχει? της αδικίας, πούμε. Α, ναι. Φυσικά. Λοιπόν, ακόμα ένα σχέδιο πολύ ωραίο στα 8 ευρώ. Και γενικά πάρα πολύ οικονομικές και αυτές για δώρο. Πολύ οικονομικές. Πάρα πολύ όμορφο. Στα 5 ευρώ, αυτό έχω δει τελευταία τεμάχια.
Καλησπέρα στο team, μόλις τώρα μου ήρθε το σήμα. Τώρα κυρία Κατερίνα μου, τώρα κλείνουμε. Τι σήμα ήρθε? Σήμα ότι τελειώνει το live, δηλαδή συγγνώμη. Να το κοιτάξουμε αυτό, τι πρόβλημα υπάρχει. Λοιπόν, στα 5 ευρώ αυτή. Και ένας πολύ ωραίος κωδικός. Ισχύει και για αύριο, και αυτό καινούριο. Στα 10 ευρώ. Που χάσατε. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό, καρφιτσούλα. Και φυσικά αύριο είμαστε ανοιχτά. Στείλτε μήνυμα, θέλετε να δείτε κάτι πιο έτσι από κοντά. Ισχύει και αύριο μέχρι αύριο το βράδυ. Πολύ ομορφιά βλέπω. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν. Θες να συνεχίσεις αυτά για τα... Αυτά είναι τα ίδια. Πάμε εδώ. Εδώ, αυτά. Μπράβο. Αυτά, για τα Λοιπόν, πουκάμισα. αυτά όλα είναι για τα πουκάμισα. Τιμή, σοκ. Μέχρι και αύριο το βράδυ στα 5 ευρώ. 5 ευρώ όλα τα σχέδια. Αρκετά κομμάτια έχω. Μάλλον κάπως έτσι θα έχει γίνει, κυρία Σοφία μου, δεν ξέρω. Αν φορούσα τώρα ένα πουκάμισο λίγο πιο της προκοπής, να μην έχω το ντεκολτέ μου ανοιχτό. Λοιπόν, υπέροχο, φανταστικό. Κάνε το πιάστο λίγο έτσι, τσακ. Στο λαιμό μου, τι εννοείς? Κλείστο έτσι το πουκάμισο. Α, και λέω, λοιπόν, πολύ ωραίο σε πουκάμισο εδώ πέρα και εννοείται και εδώ πέρα στο πλάι μπορείτε να το βάλετε. Σε τσάντα επάνω, όπου θέλετε. Στα 5 ευρώ μόνο. Καρφιτσούλα λοιπόν, μπλε με κόκκινο. Και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο μοτίφ με πέτρες στο κέντρο. Oxford στυλ αυτό, έτσι, κολεγιακό. Αυτά τα χρώματα. Τι λέει η κυρία Κατερίνα? Έχει πρόβλημα στο νησί το σήμα της Νόβα και γι' αυτό. Α, το νησί στην Αίγινα. Τα φιλιά μας στην Αίγινα που αγαπάμε πολύ. Να τα δείτε με τα φιλιά μας. Σας, κυρία Κατερίνα. 5 ευρώ λοιπόν, ό,τι δείχνω. Φανταστικό, πάρα πολύ ωραίο. Προχωράω. Πράσινο, αγαπημένο πράσινο κι αυτό. Αρχοντική καρφιτσούλα. Είπαμε για πουκαμισάκι. Και οπουδήποτε αλλού θέλετε. Υπέροχο, 5 ευρώ. Με 5 ευρώ, ωραίο και για δωράκι. Το ίδιο υπάρχει και σε μπορντό. Σε βυσσινή. Στα 5 ευρώ μόνο. Πολύ καλή τιμή. Έκανα, δεν μπορείς να πεις. Πολύ. Σκότωμα. Φυλακή λοιπόν, κυρία Σοφία, εσείς. Πάτε σε όλα τα χρώματα. Που μου το λέτε. Φυλακή. Λοιπόν. Και αυτό πολύ ωραίο σχεδιάκι. Πάρα πολύ ωραίο σχέδιο, σε βυσσινή. Φοβερή πέτρα μέσα. Το βλέπετε να γυαλίζει κιόλας. 5 ευρώ μόνο. Σκέτη κόκκινη, χωρίς τις κορδελίτσες. Ή να υπάρχει σκέτο κόκκινο μήπως. Αυτή που δείχνεις είναι προς... Σε μαύρο με πράσινη πέτρα. Να δω λίγο που έφυγε στο πλάι. Να το. Με πράσινη πέτρα, πάρα πολύ ωραίο κι αυτό. Τα φιλιά μας, κυρία Κατερίνα. Φιλιά, κυρία Κατερίνα μου. 5 ευρώ όλα και το μπλε. Πολύ ωραίο κι αυτό. Ανοιξιάτικο το μπλε. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ όμορφο. Στα 5 ευρώ υπάρχουν τεμάχια αρκετά. Όποια κυρία προλάβει, μέχρι και αύριο το βράδυ οι τιμές που αναφέρω, εντάξει. Λοιπόν, 5 ευρώ όλες οι καρφιτσούλες και προχωράμε. Πάμε λίγο σε κολλιέ. Πάμε σε κολλιέ. Θέλεις? Πάμε σε κολλιέ. Άντε πάμε σε κολλιέ. Λοιπόν. Πριν πάμε σε κολλιέ να μην δείξεις λίγο αυτά. Άντε να δείξω τα ό,τι θέλεις. πολύ καταπληκτικά. Λοιπόν, είναι το κάδες και μπαίνουν και σαν δεσίματα λοιπόν. Στο φουλάρι. Για το φουλάρι. Το μικρό. Για το λουθμί. Δεν θυμάμαι. Το μεγάλο. Τέλεια. Το πράσινο θέλει η κυρία Ειρήνη. Ποιο πράσινο, αυτό το πρασινάκι. Μπράβο, το πράσινο. Ναι, ναι. Λίγο αυτό λογικά. Πράσινο, αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα πράσινο δείξαμε, όμως αυτό εδώ πέρα λέει η κυρία Ειρήνη. Ωραία. Λοιπόν, το κάδες full strass. Όταν λέμε full, δεν ξέρω αν μαγιαλίζουν τόσο καλά στην κάμερα. Αλλά από κοντά είναι τρέλα. 5 ευρώ ο μικρός και 7 ευρώ ο μεγάλος. Λοιπόν, το κάδες για ζώνες και όχι μόνο. Φυσικά, τώρα που δείχνουμε και φουλάρια, μπορείτε και δεσίματα για φουλάρια. Υπέροχοι το κάδες. Πάρα πολλά σχέδια έχουμε, δεν είναι μόνο αυτά. Δεν ξέρουμε τι να πρωτοδείξουμε. Δεν προλαβαίνουμε τα live, να τα βλέπω την ώρα και αγχώθηκα πάλι. 5 και 7.
Είναι φανταστικά κομμάτια. Τώρα θα τα βάλουμε τα λουλούδια, θα τα βάλεις επάνω σου. Ξαναλέω, οι τιμές μέχρι και αύριο το βράδυ. Φεύγουνε. Πάμε λοιπόν γρήγορα στα κολλιέ. Ό,τι δείχνω από εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλά τεμάχια. Συνδυάζω το φουλάρι τώρα που διάλεξε, που βλέπω με την καρφίτσα, τέλειο. Λοιπόν, Ναι. κολλιέ. Εντάξει κυρία Ειρήνη μου, το καταλάβαμε. Οι φασμάτινες χαντρούλες μαύρες. Τι εννοεί φασμάτινες? Είναι μπαλάκια στρογγυλά σατέν, το βλέπετε? Με ανθρακή χαντρούλες ενδιάμεσα, διπλό. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά άμα το βάλω, αλλά ας το δοκιμάσω λίγο. Πάρα πολύ ωραίο. Αν σας πω την τιμή όμως θα πάτε σοκ. Τα κολλιέ που θα δείξουμε όλα για σήμερα και αύριο στα 5 ευρώ. Πείτε μου, πού έχετε δει αλλού 5 ευρώ κολλιέ? Αν είναι δυνατόν, 5 ευρώ. Τέλειο φαίνεται πάνω σου. Πραγματικά πολύ ωραία, τέργια, ξεφορά και βελόνι μαύρο. Επειδή είναι μαύρο με το μπλε. Πάρα πολύ ωραίο, μ' άρεσε, δεν το φόρεσα πριν, γιατί? Δεν προλάβαμε να το σκεφτούμε, η αλήθεια. Κυρία Αργυρό μου, πόσα να προλάβουμε? Ένα σωρό. Έχουμε και δικά μας, θα σας δείξουμε. Έτοιμα και κολλιέ και τα πάντα. Πόσα πια? Λοιπόν, 5 ευρώ, τίποτα, τζάμπα, σοκ. Το βλέπετε ξανά, διπλό κολλιέ και για δωράκι, πολύ ωραίο. Από εδώ και πέρα, άνοιξη, ελαφρύ πολύ να ξέρετε. Άνοιξη καλοκαίρι. 2025 που λένε και... Φανταστικό κολλιέ εδώ, με τα πομπονάκια τα γκρι, πάρα πολύ μ' άρεσε και αυτό. Πομπονάκια γκρι και χαντρούλες διαφανές, στα 5 ευρώ. Τέλεια τα κολλιέ, ευχαριστούμε πολύ κυρία Σοφία. Να βάλω και αυτό. Ας το κρεμάσω. Γιατί αλλιώς δείχνει λίγο πάνω. Αλλιώς δείχνει πάνω μου, ναι. Που το βάζεις. Που δεν ξέρω αν μπορεί να τον μπλε, αλλά πολύ ωραίο. Λοιπόν, 5 ευρώ, πάρα πολύ όμορφο και αυτό πάει. Και αυτό πάει πολύ ωραίο. Πομπονάκι χαριτωμένο, στα 5 ευρώ μόνο. Πολύ παιχνιδιάρικο. Και ωραίο χρώμα. Το ίδιο λοιπόν υπάρχει και σε εκρού. Δεν πειράζει. Θα τη βγάλουμε την άκρη. Λοιπόν, υπάρχει και σε εκρού. Μαρία Σταματάκη. Τώρα μπήκα, δείξατε κάτι άλλο. Κυρία Μαρία μου, τώρα κλείνουμε. Η κυρία Βασιλική. Τα θέλω όλα, κυρία Βασιλική μου, τι κάνετε? Τα φιλιά μας στο Αίγιο. Δείτε ξανά το live, γιατί σε λίγο θα κλείσουμε. Οι τιμές είναι πολύ καλές. Μέχρι και αύριο το βράδυ ισχύουν οι τιμές. 5 ευρώ. Και το μαύρο και το γκρι θέλετε? 5 ευρώ τα κολλιέ. 5 ευρώ. Πομπονάκι εκρού με χαντρούλες διαφανές, πάρα πολύ ωραίο, πολύ παιχνιδιάρικο και μπορείτε να το φορέσετε και μαζί με το γκρι. Μικρό το κάθε μου το στείλεις στην παραγγελία της Παρασκευής. Αφροδίτη μου. Αφροδίτη, η κυρία Κατερίνα, τα δικά σας που λέτε. Τέλειος Κατερίνα μου, τέλειος. Το κάσι είναι... Αυτό εννοεί, δείξτε το λίγο για να με πολύ. Το μικρό το στρασένι, ναι. Αυτό. Είναι wow. Έχουμε κάνει κατά καιρούς, κύριε Αργυρό, τα χειροποίητα. Αυτό λέει η κυρία Κατερίνα, ναι. Το θέλω το γκρι, λέει η κυρία Αναστασία. Η κυρία... Λοιπόν, ξαναδείχνω το εκρού του. Υπάρχουν αυτά πολλά κομμάτια, να ξέρετε. Δεν είναι μόνο αυτά που δείχνουμε. Δείτε και πώς φαίνεται και το εκρού, κύριε Βασιλική. Να τα βάζετε μαζί. Πολύ ωραία και τα δυο μαζί. Και το εκρού. Ναι. Και το μαύρο και το γκρι. Και το εκρού. Και το εκρού. Και το εκρού. Όχι, δεν έχουν έρθει ακόμα τα νήματα. Το μαύρο κολλιέ θέλει και η κυρία user από το TikTok. Ωραίο και τα δυο μαζί, παιχνιδιάρικο. Τέλειο. 5 ευρώ όλα τα κολλιέ. Δύο πάρα πολύ ωραία και αυτά. Πάλι έχω πολλά κομμάτια. Φανταστικό, Φουλ καλοκαιρινό, φουλ ανοιξιάτικο. Εκρού και μπες. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, Κατερίνα μου, αλλά δες και τα υπόλοιπα, θα σ' αρέσει κάτι. Μόνο αυτό είδα. Ό,τι ναι. Τσαχπίνικα. Κύριε Βασιλική μου, έτσι ακριβώς. Τσαχπίνικα.
Λοιπόν, στα 5 ευρώ τη δείχνω μέχρι και αύριο το βράδυ. Κολλιέ λοιπόν, νεκρού και μπες. Δεν είχε ενημέρωση η κυρία Αργυρό. Α, τι γίνεται. Δεν πειράζει, γι' αυτό βάλαμε μέχρι και αύριο το βράδυ. Οπότε μπορείτε να το ξαναδείτε, ναι. Εντάξει. Γιατί πολλές κυρίες μας το λένε ότι δεν είχαν ενημέρωση. Είναι που κάνουμε και... Όχι, ενημερώσαμε για το live, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, δεν είχαν ενημέρωση για... Μπράβο, ότι γίνεται live. Λοιπόν, εκρού και μπες, δείτε λίγο. Πάρα πολύ όμορφο, είναι πλεκτά τα μπαλάκια κάτω, οι χαντρούλες, μεταλλικά τα ασημεία, τα χαντράκια επάνω και αυτό πόσο ιδιαίτερο, σαν μαλάκι, πολύ ιδιαίτερο. Και τα δυο μαζί μπορείτε να τα φορέσετε έτσι. Αυτά ναι. Στα 5 ευρώ. Σαν σκηνάκι είναι λίγο αυτό το. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχει κούμπομα. Είναι όμως μαλακούλικο, δεν ενοχλεί δηλαδή. Δεν έχει κούμπομα, μπαίνει έτσι αυτό. Πάρα πολύ εύκολο δηλαδή. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και ταιριάζει με πολλά χρώματα, εκρού και μπέζ. Πολύ όμορφο. Μπαίνει, βγαίνει. Χωρίς κούμπομα. Μπαμ μπαμ, τελειώσαμε. Πολύ ιδιαίτερο. 5 ευρώ. Πάμε, τι άλλο έχουμε. Έχουμε πολλά και η ώρα λίγο πέρασε νομίζω. Ζωνούλες. Ζώνες. Αυτή είναι μία τελευταία, Τι να το δείξουμε. Λοιπόν, μία τελευταία ζώνη, 9 και 80. Μισό λεπτό λίγο να τη βγάλω. 9 και 80, πάρα πολύ ωραία, με κρίκους. Μεταλλικό ασημί. Φυσικά ό,τι έχει να κάνει με αλυσίδα και λέμε για ζώνες, μπορείτε αν τα βάλετε για κολλιέ, εντάξει. Ο καιρός δεν βοηθάει. Ναι, κυρία Σοφία, εννοείται. Τώρα πρέπει να βρέχει κάπου πολύ. Εδώ καλά είμαστε εμείς. 9,80 τελευταίο κομμάτι, δεν έχω άλλο. Πάμε. Καινούργια παραλαβή. Πολύ ωραίο, πολύ ιδιαίτερο. Λουστρίν λοιπόν, μαύρη ζώνη. Και τι έχει εδώ πέρα, τι σχέδιο μοτίβ. Φανταστικό. Πάρα πολύ ωραίο. Βλέπετε πως είναι, ζώνη. Τώρα όποια κυρία δεν θέλει να το κάνει ζώνη, βγάζει το μοτίβ και το κάνει κολλιέ. Να το είδες. Και σε τσάντα. Αυτό θα έλεγα τώρα. Σε τσάντα τώρα πάρα πολύ ωραίο. Ιδέες τώρα δίνουμε. Έτσι μας έρχονται βραδιάτικα. Θα μπορούσε κάλλιστα γιατί θα είναι κάτι ιδιαίτερο. Πάρα πολύ ωραίο. Τιμή, δεν λέω τιμή κανονική, τιμή live σήμερα και αύριο. Σοκ. Στα 6 ευρώ μόνο, διπλή τιμή κανονικά έχει σχεδόν. Σοκ τιμή, 6 ευρώ. Τις καρφίτσες που έδειξες, τις έχω πάρει όλες από σένα. Φανταστικές. Κυρία Βασιλική μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ, ειλικρινά, το ξέρουμε, να είστε γεροί και να τις χαίρεστε. Σε τσάν, μπράβο. Το προηγούμενο λέει η κυρία Ρεβέκα. Τι έδειξα πριν, τη ζώνη. Η οποία γίνεται και ζώνη. Ζώνη, κολλιέ. Γίνεται και λουριά τσάντα. Μπράβο, αυτό θα έλεγα τώρα. Είδες να. Στα λόγια μου, όχι. Η κυρία Ρεβέκα διαλέγει 3 σε 1. Κατερίνη, βρέχει ασταμάτητα, λέει 2 μέρες. Σαπίσαμε, ρε παιδιά, τι γίνεται, τουλάχιστον ζημιές να μην γίνονται. Ναι. Ζημιές να μην γίνονται. Στα νησιά τώρα που ακούσαμε, χαμός. Σκουλαρίκια αν έχω δείξει, όχι δεν έξω σκουλαρίκια. Όχι. Λοιπόν, στα 6 ευρώ μόνο η ζώνη, είναι καινούριος κωδικός, διπλή τιμή κανονικά έχει. Πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ όμορφη ζώνη και έχω πάρα πολλά τεμάχια, να ξέρετε. Ναι, αυτό. Ναι, κυρία Ρεβέκα μου. Μπράβο, τη ζώνη. Τέλεια. Έχω σημειώσει. Τέλεια, μήχανο. Ωραίες ιδέες δίνετε. Και είναι και πολλά και τα βιαζόμαστε να τα λέμε γρήγορα. Λοιπόν, πάμε. Σετάκια τα οποία τα παίρνετε και χωριστά. Οικονομικά, ελαφριά. Λοιπόν, πάμε σε χρυσό και ασημή το έχω. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι
Κολιέ. Ναι, πάρα πολύ καλά ακούσατε. Είναι κολιέ με κρίκους, ελαφρύ, είναι πλαστικό, δεν είναι μεταλλικό, δεν είναι βαρύ. Φανταστικό. Δηλαδή, μία απλή μπλούζα, ένα φούτερ, ένα μακό, ένα οτιδήποτε απλό. Το βάζετε αυτό εδώ πέρα και είναι λες και μιλάμε φανταστικό. Πολύ γκράντε, πάρα πολύ ωραίο. Μόνο 5 ευρώ. Τζάμπα τίποτα. 5 ευρώ. Κολιέ το οποίο πασπαρτού. Γιατί το δείχνουμε είναι πασπαρτού? Το κάνουμε επίτηδες ή έτσι είναι τα? Γιατί το έχουμε σκεφτεί και δεν ξέρω. Πασπαρτού λοιπόν, 5 ευρώ κολιέ το οποίο μπορεί να μπει και σαν σχέδιο επάνω σε παντελόνι τζιν και σε τσάντα μπροστά. Τσάντα. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, το λέει. Κυρία Αργυρό μου, μαζί το είπαμε. Σε τσάντα. Ναι. Πολύ ψαγμένη κυρία Αργυρό. Κάνει 1002 πράγματα. Έχει κάνει ένα σωρό. Κολιέ λοιπόν που στολίζει τα ρούχα σας. 5 ευρώ μόνο. Σε χρυσό και σε ασημί. Να δείξω και το ασημί. Το ασημί έτσι για πιο ροκ διάθεση. Πολύ ωραίο και αυτό. Και έχει δερματάκι κορδόνι, κορδέλα, για να δέσετε απλά πίσω. Εντάξει, δεν είναι κουμπωμά, είναι κορδελίτσα. Και εδώ πέρα έχω τεμάχια, στα 5 ευρώ το τεμάχιο. Επίσης, αν θέλετε να το κάνετε set, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Θέλει και αυτή η κυρία Ρεβέκα. Την ασημή τη χρυσή. Θέλετε. Μήπως λέει για τη ζώνη την προηγούμενη, δεν νομίζω η κυρία Ρεβέκα. Για τη ζώνη λέτε ή για τα κολλιέ που δείξαμε? Και τα δύο χρώματα. Α, ωραία. Τα κολλιέ, τα κολλιέ. Ζώνες. Το μεγάλο. Ποιο είναι το μεγάλο, βρε, ένα μέγεθος έχουμε δείξει. Okay, κολλιέ, δύο κολλιέ. Και εσύ με μπέρδεψες λίγο. Λοιπόν, ζώνες. Είναι σετάκι. Επειδή μου γράφει την θέλω, φαντάστηκε κάτι σε ζώνη. Την θέλω μάλλον ζώνη, ναι, ναι. Γι' αυτό λέω, όχι τα κολλιέ άρα. Κυρία Ρεβέκα μου, στείλτε ένα μήνυμα έτσι να καταλάβουμε κι εμείς και η Αφροδίτη λίγο πιο καλά. Εγώ μπερδεύτηκα, κυρία Ρεβέκα. Ζώνη φανταστική, σετάκι με τα κολλιέ, το παίρνετε θέλετε χώρια, στα 5 ευρώ και εννοείται μπορεί να γίνει λουράκι για τους κρίκους. Λουράκι για τσάντα και ζώνη και φυσικά μπορεί να γίνει και κολλιέ. Δείτε λίγο πώς γίνεται κολλιέ. Το οποίο τώρα το σκέφτηκα, ούτε καν το είχα φανταστεί. Δες τώρα κολλιέ, Αφροδίτη. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, τέλειο δείχνει. Πώς φαίνεται ότι την έχει σπουδάσει τη μόδα το κορίτσι μας. Και Σοφία, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και το μείον είναι ότι έχουμε πάρα πολλά να δείξουμε και βιαζόμαστε πολύ. Αλλιώς είχα να σας πω 1002 πράγματα. Λοιπόν, και κολλιέ εννοείται, και ζώνη και λουράκι για τσάντα. Και εννοείται μπορείτε να το βάλετε σε ρούχα επάνω, δηλαδή επάνω σε ένα σακάκι, σε ένα παλτό. Να το ράψετε, να το κάνετε λίγο πιο στυλάτο, πιο ιδιαίτερο. Οι κυρίες που τολμάτε, γιατί όχι. 5 ευρώ λοιπόν οι ζώνες. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ στυλάτο. Και τα κολλιέ 5 ευρώ. Αρκετά κομμάτια έχουμε και από αυτά. Μην αγχώνεστε ότι έχουμε δείξει. Μέχρι και αύριο το βράδυ δείτε ξανά το live και μας λέτε. Τι ώρα είναι? Πω. Πιο wow. Εγώ δεν την ώρα πω. Ξεκινάω από το μικρό λίγο βέβαια. Είπα το μεγάλο, αλλά τώρα είδα το μικρό. Δείξα το μικρό πρώτα. Τέλειο, ναι. Όχι, δεν είναι από τιμή. Καινούριος κωδικός. Να το κάνω έτσι, να το κάνω στο λευκό. Λοιπόν, καινούριος κωδικός είναι μοτιφάκι. Δεν είναι καρφίτσα, δεν έχει κάτι πίσω. Γι' αυτό και αυτό γίνεται πολλά πράγματα. Υπέροχο, φανταστικό. Από πού να ξεκινήσω από αυτό? Ότι μπορεί να γίνει καρφίτσα, μπορεί να γίνει σκουλαρίκι, μπορεί να γίνει κολλιέ, μπορεί να γίνει και στα μαλλιά. Στα μαλλιά, τώρα τι λέτε, νυφούλα και όχι μόνο, γιατί όχι μόνο, γιατί όχι νυφούλα. Τώρα δείχνουμε το άσπρο. Μαύρο, πάρα πολύ ωραίο. Και σκουλαρίκι. Και σανδάλια. Κυρία Αργυρό μου, δεν παίζεστε, το είχα εδώ πέρα, το είχα εδώ. Σανδάλια. Κάνει και σανδάλια πολύ ωραία. Λοιπόν, φανταστικό. Α, και εννοείται και σε λαμπάδες. Αγαπημένη μου Δήμητρα, βεβαίως. Πάρα πολύ ωραίο. Και εννοείται
κλασικά στα ρούχα μας επάνω, σε ένα σακάκι, σε μπλούζες, σε μια τσέπη, η ένα ή δύο μαζί, σε τσάντα, τώρα το ξαναλέω. Τσάντες, πλεχτές που φτιάχνετε τώρα όλες οι κυρίες, γίνεται ένας χαμός. Βάλτε έτσι ένα παιχνιδιάρικο μοτιφάκι. Η τιμή για το live, για να δω πόσο λέει εκεί πέρα. Τόσο λέει. Όχι, θα το δώσουμε λίγο πιο φθηνά. Λοιπόν, σήμερα και αύριο στα 7 ευρώ. 7, πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ πιο ωραίο από κοντά, να το ξέρετε. Γι' αυτό έχω αρκετά κομμάτια. Στείλτε μας μήνυμα και αύριο φωτογραφία όμορφη και ωραία. Να δείτε πώς φαίνεται. Και σε καπέλο, κυρία Ρεβέκα μου. Είστε μία και μία όλες, Ναι. Και σε καπέλο, πολύ ωραία. Για τις κυρίες που φοράνε καπέλο, είναι τέλεια, θα δείχνει. Τώρα που και καπέλο, έχουν έρθει πολύ ωραία πράγματα με το καπέλο. Τα πάντα όλα, λέει η κυρία Σοφία, τα πάντα όλα. Τέτοια μοτιφάκια που σας δείχνω, έχουμε... Για πες έναν αριθμό. Δεν μπορώ Δεν να υπάρχει πω, γιατί αριθμός. ακόμη δεν τα έχουμε δει όλα. Ναι, Δεν έχουμε άκυρα. προλάβει. Σε πάω σε κάτι πολύ wow. Πολύ Στο πλάτη wow. φαίνεται για να βλέπω τιμή. Πολύ wow. Πού να τα θυμάμαι. Εδώ. Λοιπόν. Τέλεια. Λοιπόν. Wow. Σε κάτι πολύ wow. Wow. σε πάω. Τι wow. Αυτό είναι υπερτέλειο. Λοιπόν. Είναι λουλούδι υφασμάτινο, τρισδιάστατο, το βλέπετε. Πάρα πολύ ωραίο και στη μέση έχει χαντρούλες. Ωραία ιδέα, λέει η κυρία Αργυρό, έδωσα. Τι μπορεί να γίνει αυτό? Από ένα απλό μπλουζάκι, μακό, οικονομικό, οτιδήποτε, παλιό ό,τι έχετε, wow, το βάζετε και έχετε πάει και στη βάφτιση και στο γάμο και όπου θέλετε. Πολύ γκράντε, πάρα πολύ. Και δεν χρειάζεται να είναι και το... χάνει λίγο στο φακό, γιατί δεν βλέπει Χάνει πάρα πολύ, δεν χάνει μόνο. Όχι τα στρασάκια του, τις πετρούλες. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο, κλασάτο και σε μαύρο. Και πολύ ωραίο το ύφασμα κιόλας, Λοιπόν, τιμή live, είναι καινούργια κωδική και σας δίνω τιμές live σήμερα και αύριο το βράδυ. Λοιπόν, στα 10 ευρώ. 10 ευρώ τίποτα, τζάμπα. Σοκ. Το είπα και μου ήρθε ντουβρουτζάς που λέμε. Πάρα πολύ ωραίο λουλούδι, εντυπωσιακότατο. Να καταπλήξετε. Να αναρωτιούνται πού βρήκατε αυτό το ρούχο, πού. Σε πουκάμισα, σακάκια, σε μπλούζες, όπου θέλετε. Σε τσάντα εννοείται. Πάρα πολύ ωραίο. Το δείχνω και από κοντά. Δείτε πώς είναι. Δεν φαίνονται, ναι, αλήθεια είναι, δεν φαίνονται, αλλά Να. στο κέντρο έχει εκεί που είναι τα σποράκια του λουλουδιού. Είναι κωδικός καινούριος, έχω αρκετά κομμάτια. Στείλτε μήνυμα και αύριο. Φωτογραφίες καλύτερες εννοείται. Τα δείχνουμε για αύριο. Μην αγχώνεστε για σήμερα. Λευκό και μαύρο. Υπέροχο, φανταστικό. Συνεχίζω με τα wow. Wow. Έτσι, Σα πουλά θέλω να τιμή. Βάλω έτσι. Τέλειο. Λοιπόν, συνεχίζουμε το wow, λέει η Αφροδίτη. Σε λαμπάδες, κυρία Γυρό μου. Πάμε εδώ. Λουλούδι, μεγάλο λουλούδι, εντυπωσιακό. Οργαντίνα ύφασμα, είναι αρκετά μεγάλο. Μαύρο και λευκό, το οποίο μπορεί να μπει και μόνο του ή και δύο μαζί. Λευκό και μαύρο. Φανταστικό, Τολμήστε, ξαναλέω, τολμήστε. Πάρα πολύ όμορφο. Για να δω λίγο αρχική η τιμή, που είναι σακούλα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, στα 9 ευρώ, αυτό που βλέπετε, 9 ευρώ. Πολύ μ' άρεσε και αυτό. Είναι αρκετά μεγάλο. Λευκό και μαύρο. Στα 9 ευρώ. Τέλειο. Περνάμε λίγο γρήγορα. Το λίγο πιο μικρό του. Τιμή παρακαλώ θέλω, αν εντέξει. Δείτε λίγο τη διαφορά. Είναι λίγο πιο μικρό και λίγο πιο φουντωτό. Λοιπόν, το μεγάλο στα 9, το μικρό στα 7 ευρώ. Οι αρχικές τιμές είναι πάνω από 12, 14, 15, 16 ευρώ, αυτά να ξέρετε. 9 το μεγάλο, το μικρό 7. Ένα μαύρο και ένα λευκό λουλούδι οργαντίνας. Η κυρία Κατερίνα, ήμουνα σίγουρη, έχει την αρχοντιά και την τόλμη. Πάρα πολύ ωραίο.
7 και 9 ευρώ το μικρό, το μεγάλο. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε με τα wow. Φανταστικά. Να δω λίγο τιμές. Είναι βράδυ και δεν πολύ λειτουργώ. Για να δω. Έχουν όλα τα πράγματα. Ναι, αυτά είναι ναι. το ίδιο. Σοκ. Μεγάλα λουλούδια υφασμάτινα. Σατέν. Πάρα πολύ ωραία και αυτά. Είναι λίγο πιο βαριά από την οργαντίνα εννοείται. Πολύ πλούσιο, πάρα πολύ αρχοντικό. Κυρία Γεωργία, σταμάτη. Καλησπέρα, τώρα μπήκα. Κυρία Γεωργία μου, τώρα τελειώνουμε. Μη στεναχωριέστε, ό,τι δείχνουμε, είναι πολλά, τα δείχνουμε γρήγορα μέχρι και αύριο το βράδυ. Όλα τα χρώματα, μετά σε επανάληψη. Λοιπόν, εκρού, ό,τι δείχνω, η τιμή πρέπει να λέει 15-16 ευρώ, 10 ευρώ μόνο. 10. Και λιποθυμάω, λέει. Ζουμπουλία. Λοιπόν, εκρού. 10 ευρώ, τίποτα. Λευκό, μπουτονιέρα. Ξεχωρίστε, τολμήστε. Έρχεται Πάσχα, Άνοιξη, καλοκαίρι. Σε γάμο, σε βάφτιση, σε βόλτα, καφέ, γιατί όχι. Τολμήστε, είναι πολύ φιλικό. Να ξεχωρίζετε. 10 ευρώ μόνο. Μουσταρδί χρυσό, πολύ ωραίο και αυτό. Αρχοντικό. Βαθύ μπορντό. Πω, κρασουλί. Τέλειο. Κάντε ωραίους συνδυασμούς. Και δύο μαζί. Παίξτε με τα χρώματα. Μαύρο κλασικό. 10 ευρώ μόνο. Είναι γεμάτο πολύ, να ξέρετε. Είναι μεγάλο λουλούδι. Είναι μεγάλο, γεμάτο. Υφασμάτινο full σατέν. 10 ευρώ μόνο και πολύ ωραίο. Σάπιο μήλο ανοιχτό. Πολύ ωραίο και αυτό. Δείτε λίγο πώς αλλάζει. Κόπηκε ο ήχος. Τι να κάνουμε, γίνεται χαμός στο νησί, στην Αίγυπτο εκεί πέρα. Παντού βρέχει, κακοκαιρία. Λίγο υπομονή. Πολύ ωραίο και αυτό. 10 ευρώ. Πες μου, τι άλλο, για να κλείσουμε. Πολύ ωραία. Σε αυτά τα καταπληκτικά κοτοπουλάκια. Μου φέρεις προσφορά τώρα, προσφοράρα. Είπα, ας δείξω. Έχει και έκρου νομίζω. Ναι. Λοιπόν, πάμε σε υπερπροσφορά. Σοκαριστική. Και μαύρο, τι θα σου φέρα. Θα δώσουμε και δώρο, τι θα κάνουμε. Θα δώσουμε ένα δώρο λοιπόν τέτοια ώρα που έχετε κάτσει. Στα Παφή. Θα μας στείλετε μήνυμα αύριο, γιατί εκεί που είναι αυτή τη στιγμή λίγο αρκετά μακριά. Λοιπόν, τι τιμή εδώ πέρα είπαμε. Αυτό σου το έχω δώσει. Μου το έχεις νομίζω, ναι. Λοιπόν, σοκαριστική τιμή. Μισό λεπτό να σας δείξω. Είναι καρφίτσα. Λοιπόν, έχει και καρφίτσα πίσω και πιάσιμο. Που σημαίνει ότι είναι και για τα ρούχα. Και αν δεν θέλετε να είναι, αν είναι κάτι πιο έτσι ελαφρύ το ρούχο σας και σατέν, για να μην τραυματιστεί, το πιάνετε με το τσιμπιδάκι, εντάξει. Και φυσικά, τώρα θυμήθηκα, μπορεί και σε κουρτίνες βέβαια. Πολύ ωραίο, Κυρίες που τολμούνε. Και σε τσάντα, γιατί μου πέφτουν όλα. Είναι η ώρα μου. Επειδή τα έχεις πολλά στο χέρι. Δεν ξέρω, ναι. Λοιπόν, τα κοτοπουλάκια. Καρφιτσούλα λοιπόν φτερό. Σοκ. Δεν έχω πάρα πολλά τεμάχια τα τελευταία. Θράψη φέτος, θράψη. Το φτερό και το πούπουλο πήγε και ήρθε. Η τιμή είναι πλούσιο, το βλέπετε. Η τιμή είναι στα 5 ευρώ. 5 ευρώ μόνο, τίποτα. Είχε πάνω από 15 ευρώ αυτό. Αρχική. 5 ευρώ μόνο. 5. Έχουμε χρώματα. Εκρού. Φτερό εκρού. Κλασικό μαύρο. Μαύρα 2 μου έδωσες. Δεν πειράζει. Το βρήκα και λέω δεν θα το δώσα φαίνεται. Μαύρο φτερό. 5 ευρώ. Σε μπεζάκι. Λαμπάδες πάει λέει γύρω. Εννοείται. Όπου θέλετε. Φτερό σε μπεζ. Ναι, παίρνεις τη λαμπαδίτσα και μετά σου μένει και αυτό το πολύ σε πράσινο αρχοντικό βέβαια. 5 ευρώ μόνο, έξω να λέω. 5 ευρώ. Δεν έχω πολλά τεμάχια. Ένα έτσι ελεφάντ. Πολύ ωραίο. Και το πολύχρωμο. Το πολύχρωμο είναι πολύ τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Τσαχπινικό. Κάτι διαφορετικό. 5 ευρώ μόνο. 5 ευρώ. Τέλεια.
Πες μου τι άλλο. Τελειώσαμε. Όχι. Τι ώρα είναι, για να δω. Τελειώσαμε, είπαμε αυτά τα που είπαμε να δείξουμε σήμερα. Λοιπόν. Έχει και συνέχεια, είναι όπως τις ταινίες. Η συνέχεια στο επόμενο. Λοιπόν, ας δείτε οι κυρίες, λοιπόν, από την αρχή το live μας μέχρι και αύριο το βράδυ ισχύουν οι τιμές. Σε κάποια προϊόντα υπάρχουν πολλά κομμάτια και σε κάποια τελειώνουν 1, 2, 3, μπορεί και ένα τελευταίο. Εντάξει, στείλτε μήνυμα και εδώ είμαστε εμείς. Τι θέλεις, έχουμε ένα τελευταίο. Αυτό γιατί έχει μείνει, δεν ξέρω. Έχουμε ένα τελευταίο. Πάρα πολύ μου αρέσει. Και λέει αυτό να το κάνουμε δώρο. Να το κάνουμε λοιπόν. 10 είναι. Τι 10, η ώρα. 10 πήγε. Αλήθεια. Λοιπόν, έχει μείνει ένα τελευταίο. Το πολύχρωμο, κυρία Ρεβέκα μου, σας το γράψω. Έχει μείνει ένα τελευταίο. Θα πάμε τώρα στο Facebook. Που γίνεται έτσι λίγο πιο μακελιό. Το TikTok δεν το έχω με παράπονο την επόμενη φορά. Μισό λεπτό. Λοιπόν, και θα το κάνουμε δώρο αυτό, δωράκι στις κυρίες που μέχρι και τις 10 η ώρα είστε εδώ. Και μας κάνετε παρέα. Γι' αυτό λοιπόν πάμε να δούμε τα σχόλια και μία τυχερή κυρία θα κερδίσει αυτό που είναι ένα τελευταίο τεμάχιο. Δεν έχω άλλο έτσι φθινοπορεινό. Έχουν έρθει τα καλοκαιρινά. Και απορώ γιατί έχει μείνει αυτό. Απορώ γιατί πολύ μου αρέσει όμως. Κυρία Βασιλική μου, ποια εννοείται? Θέλω κι άλλα δύο με τις λιγότερες πέτρες. Μήπως λέει η κυρία αυτά. Ναι, αυτά. Και τα έχω στο χέρι μου τώρα. Κύριε Βασιλική, αυτά λέτε? Νομίζω πως ναι, αυτά έχω λιγότερες πετρούλες. Μόνο 10 είναι, λέει η κυρία Σοφία. Θέλει να κάτσουμε κι άλλο εδώ, να το ξενυχτήσουμε. Λοιπόν, γράψτε μας λίγο σχόλια. Να πάω λίγο χειροκίνητα στο Facebook. Για την πολύ ωραία αυτή. Πάρα πολύ ωραία όμως. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Μία μας έμεινε. Πότε να ξεκινήσω? Πες μου το ναι. Τώρα. Ή το έχασα. Τι? Όχι. Είναι τέλειο. Τέλειο, κυρία Γεωργία μου. Είναι καταπληκτική πασμίνα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο Facebook να δω ποια κυρία θα κερδίσει έτσι με πολύ αγάπη το φουλαράκι το πολύ όμορφο. Ναι, κυρία Βασιλική μου, σας τα βάζω αυτά από ένα. Τα κολλιά αυτά θέλετε. Λοιπόν, είναι πολλά σχόλια. Ανεβαίνω προς τα πάνω. Θα ξανακατεύω, μη στεναχωριέστε. Θες να μου πεις εσύ stop? Δεν ξέρω. Ναι, λοιπόν, δεν θα... Πες μου εσύ. Stop. Όχ. Κατερίνα Τρίμη. Το πιστεύω. Κατερίνα μου. Συγχαρητήρια. Κατερίνα Τρίμη. Κορίτσι μου. Πριν λίγο δεν μιλούσαμε. Παίξε τζόκερ. Παίξε κάτι τέλος πάντων. Κατερίνα Τρίμη. Τώρα μου γράφετε πολλά σχόλια και φύγανε. Κατερίνα Τρίμη. Ποια η Κατερίνα ήταν που είπε το ωραίο σχέδιο? Όχι, άλλη κυρία. Η Κατερίνα είναι που είπε το «Ι», χάνω το... Το «Ι». Όχι, ναι. Κατερίνα μου, τυχερή πολύ όμως, τυχερή. Αυτό για σένα με πολύ αγάπη. Τα φιλιά μας. Ευχαριστούμε και το ωραίο live, κορίτσια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Λοιπόν, στην αγαπημένη φίλη την Κατερίνα πάει αυτό. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο συναρπαστικό live έχει φτάσει στο τέλος. Τι ωραία, πήγε 10 η ώρα, καμποσούτσκο. Γιατί είμαστε τις 8 εδώ πέρα. Λοιπόν, να περνάτε όμορφα, ευχαριστούμε πάρα πολύ από καρδιάς. Μην ξεχνάτε το φεστιβάλ, το λέω συνέχεια. Να κάνω λίγο μια διευκρίνηση για το φεστιβάλ. Με ρωτάτε συνέχεια στα τηλέφωνα για το τι ακριβώς ύφασμα και τι μπορεί να πάρει συμμετοχή. Να είναι μετρητό, μόνο μετρητό και έντιμα, και να είναι ή σε καμβά ή σε εταμίνα. Δεν με νοιάζει να είναι εταμίνα ψηλή, πολύ ψηλή. Δεν με νοιάζει. Ας είναι εταμίνα ψηλή.
Και οι βελονιές δεν με απασχολούν, ό,τι βελονιά θέλετε. Εντάξει, το ξεκαθαρίζω, θα ξανακάνουμε και άλλα live, έχουμε ακόμα καιρό. Συμμετοχές μέχρι και 30 Απριλίου. Εντάξει, όσες κυρίες δεν έχετε δηλώσει συμμετοχή, κανονίστε την πορεία σας, εντάξει. Σας έχω φακελωμένες. Φίλες μου λοιπόν, κάποιες που βλέπω εδώ πέρα που είστε. Τέλεια, το λέω γιατί μέχρι κάποιο αριθμό κεντημάτων μετά μπορεί να το κλειδώσουμε και δεν μπορώ να παίρνω κεντήματα, εντάξει. Τέλεια. Συγχαρητήρια στην τυχερή, μπράβο, πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Είστε αγαπημένο παρεάκι. Να περνάτε όμορφα, είναι Τρίτη βράδυ σήμερα. Με το καλό την Πέμπτη έχουμε live, πάλι έτσι λίγο μόδα. Έχουν έρθει πάρα πολλά, γίνεται ένας χαμός. Ό,τι θέλετε, είμαστε εδώ για σας. Πάρτε μας τηλέφωνο, στείλτε μας μηνύματα, Facebook, Instagram, TikTok. Ό,τι θέλετε, ό,τι απορία έχετε, είμαστε εδώ για σας. Τι άλλο θέλουμε? Το live το ξαναβλέπετε όπως είπαμε με την ησυχία σας. Μέχρι και αύριο το βράδυ ισχύουν οι τιμές που αναφέραμε. Από εμένα την Τζούλια και την Αφροδίτη και το προσωπικό που λείπει και κοιμάται ή ξαπλώνει ή ξεκουράζεται, δεν ξέρω τι κάνουν τώρα, τι γίνεται, ή είναι έξω και βολτάρουνε. Θέλω το ζαχαρί φτερό με την εσάρπα. Αλήθεια, αγαπημένη μου φίλη, Κατερίνα, τέλεια. Λοιπόν, Πούπουλο λέει. Να περνάτε όμορφα, η υγεία πάνω απ' όλα, χαμόγελα, έρχονται ωραίες μέρες, θα ανοίξει ο καιρός, μην λίγο έτσι, κι εγώ λίγο πέφτω με τη βροχή, δεν πειράζει όμως, λίγες μέρες ακόμα έμειναν, χαμογελάτε, να περνάτε όμορφα. Περνάμε κυρία Αναστασία, μιλάμε αύριο. Και να περνάτε, τα λασέ τώρα είπε η κυρία, περνάμε λασέ, εσείς να περνάτε όμορφα, με χαμόγελα και πολύ πολύ αγάπη. Καλό βράδυ, φιλιά πολλά.